Της Κακομοίρας. Άκουσες τη σουλιά. Με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της συνοικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι κάνεις την προστόπιστη στέρα μου, τσαπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της Κακομοίρας στο Αθλητικό Μετρόπολης. Μικρό, μικρό του μύρου κάματου. Μικρό του μύρου κάματου κι η κάψα μου μιγάλη. Λέω τη μια να πάντρευτο, μα πιο καλά σαν του σκυπτώ. Μα πιο καλά σαν του σκυπτώ του αναβάλω πάλι. Τα λυρά, τα λυρά, τα λυρά μόνο έντικα. Τα λυρά μόνο έντικα, μην τις κρατήσεις δε. Καλησπέρα σε όλους. Ακούτε Μετρόπολης εδώ σε 95,5 FM. Παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4. Θα γίνει τη Κακομοίρας με τον κύριο Εμίλιο Γαβριλίδη στη Δήμη των Ήχων, τον κύριο Θανάση Καρδεμπάκη στο Production, την κυρία Κατερίνα Μιχαηλίδου στη γραμματιακή υποστήριξη, ο Κωστής Ραπτόπουλος με τον Γρηγόρη Κόκκινο στα μικρόφωνα του Μετρόπολης σε 95,5 FM. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς του Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να διαγράψετε οριστικά το όχημά σας, αρκεί να τηλεφωνήσετε στο 18133, κρατώντας μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, και οι αδερφοί Κωνσταντινίδη θα κάνουν τα υπόλοιπα γρήγορα, αξιόπιστα, δίνοντας παράλληλα την καλύτερη τιμή της αγοράς. Και όλα αυτά να τηλεφώνουμε στο 18133 ή στο axa.gr. 9.55 και ενώ το μήνυμα στο 54.045 με 25 λεπτά του ευρώ τη χρέωση του μηνύματος. Μετρόπολης 95.5 στο inbox σταθμού ή στο ποστάρισμα της εκπομπής θα σχολιάζετε τα όσα θα συζητήσουμε με τον Κωστή. Για τους φίλους του ΠΑΟΚ έχουμε διαγωνισμό με 6 προσκλήσεις για τον αγώνα μπάσκετ ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και την ΑΕΚ. Η κλήρωση θα πραγματοποιηθεί την 5η και ώρα 2 παρατέταρτου. Γράφετε α-2, αφήνετε κενό. Τη λέξη ΠΑΟΚ, το αναμετρημένο στο αποστέλλετε στο 54-344 προκειμένου να διεκδικήσετε μία από τις 6 προσκλήσεις που θα κληρώσουμε στην εκπομπή του Γιώργου Μπούζου την 5η 2 παρατέρατο. Έχεις εταιρεία και θέλεις για το προσωπικό σου φόρμες εργασίας, μπουφάντ, παντελόνια ή παπούσια που προσφέρουν ασφάλεια, άνεση, λειτουργικότητα και δοχή κατά την πολύ εργασία, τότε χρειάζεται τη STOP. Είσαι ιδιοκτήτης εστιατορίου, κέντρου εστιατικής, κομμωτηρίου και θέλεις το προσωπικό σου να είναι ντυμένο με κομψά, με καλογραμμένα ρούχα και υψηλής ποιότητας λογοτύπηση? Για ό,τι στολή εργασίας και ψάχνεις, στη STOP πρέπει να πας. Με 45 χρόνια εμπειρίας στο χώρο και πάνω από 7.000 κωδικούς προϊόντων, σίγουρα θα βρεις αυτό το οποίο ζητάς. STOP Εθνικής Αντιστάσεως 114 στην Καλαμαριά ή στο www.stop.gr. Καλησπέρα Κωστή. Έχω τρομπάλα. Αύριο έχουν 2-4 στάσεις. Έχεις. Εσύ γιατί δεν θα... Εσύ τι ήδη. Γιατί πρέπει να λέω τι κάνω. Γιατί δεν θα έρθεις εκπομπή αύριο. Γιατί απεργώ. Δεν πρέπει να τέμπελ, χαλά 2 ώρες τη μέρα δουλεύεις. Τεμπελόσκυλο. 2 ώρες μπορεί να δουλεύεις εσύ και να δουλεύουν οι άλλοι υπόλοιποι για την πάρτι σου. Για μένα δεν ξέρεις. Καλά δεν σε πετάξανε έξω από την Ένωση. Δεν ξέρεις τι συμβαίνει. Για πράγματα που δεν ξέρεις μην ανακατεύεσαι. Και αν σου το είπε αυτός είναι... Τι να πω. Τι μου λέει. Πεταμένος έξω από την Ένωση δεν είσαι. Αφού είσαι έξω γιατί δεν σε κάνεις εκπομπή. Τι θα πει. Γιατί με τεμπέλεις γι' αυτό. Δεν σε βγάλανε έξω από την Ένωση. Σε διαγράψαν, δεν σε διαγράψαν. Ρεσί, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν χρειάζεται να δημοσιεύουν. Με νευρίασες τώρα. Από τι την ευρία. Εσύ... Λέει έχει στάσει 2 με 4, θα έρθει να κάνει εκπομπή, ο κόκκινος δεν θα έρθει. 12-4. Ναι, γιατί δεν θα έρθει ο κόκκινος να κάνει, γιατί λέει απεργεί. Γιατί απεργεί. Είναι δικαίωμα του καθενός. Δεν είναι δικαίωμά σου να απεργείς. Τεμπελόσκελο. Ποιος το καθορίζει. Εγώ στο καθορίζω. Εσύ ξέρεις εγώ δουλεύω ή όχι. Τι να δουλεύει, λέει. 2-4. Τι να κάνει 2-4. Δεν έρθει να κάνει εκπομπή. Δεν σε πετάξαν έξω από την Ένωση. Άκου να δεις. Μα δεν σε βγάλαν έξω. Εγώ ανακατεύω μετά το οίκο σου. Ποιο οίκο ρε δουλειά είναι, τι οίκο, εγώ τι σε λέω. Μετά του οίκου σου ανακατεύω. Ποιον οίκο και νίκη. Ανακατεύομαι. Εσύ μην ανακατεύεσαι. Ανακατεύεσαι, ναι, με κουτσομπολεύεις από την πλάτη μου. Πας εκεί, λες διάφορα. Για τα σεξουαλικά μου, τα αυτά μου. Πας στον Ανεσιάδη και κουτσομπολεύεις, μου τα έπανε. Ποιο Ανεσιάδη. Τώρα
Ποιο ήταν εσύ, αδερφέ μου, ήταν εδώ και πήγε στο γκανάκι τώρα. Εγώ ανακατεύομαι μαζί του. Ναι. Μαζί μου, μαζί μου. Δεν κουτσομπάζει. Μαζί του. Για βρε μια κλίση που έχουμε τον Ανισέ. Ελά, είστε διάλογο εκεί πέρα. Είσαι παρή. Παραμπάζουμε. Θα έρθει να κάνει εκπομπή, ναι ή όχι. Όχι. Όχι, τεμπέλησε. Και εσύ είσαι βλάκα. Βρε, εγώ είμαι βλάκα, το ξέρω. Εσύ είσαι τεμπέλησε. Εγώ δεν είπα ότι είμαι έξυπνο. Δηλαδή, όποιο θα περγεί είναι τεμπέλησε. Δεν τι διεκδικεί εσύ που απεργεί. Τι σου λείπει δηλαδή από τη δουλειά και απεργεί. Δεν μου λες. Ναι, τι είναι αυτό το πράγμα στη δουλειά σου που είναι μείον και απεργείς. Να μάθω δηλαδή. Πολλά πράγματα. Τι θες να, τι διεκδικείς. Πολλά πράγματα. Ας πούμε, τι διεκδικείς από αυτή την απεργία τη δύο που θα κάνεις αύριο. Καταρχήν έχεις πάρει χαμπάρι, καταρχήν ότι κλείσαμε ένα χρόνο από το έγκλημα που έγινε στα Τέμπη. Και σε ένιωξε σένα τα Τέμπη. Δεύτερον. Ναι. Τι σχέση έχει η απεργία δικιά σου με το έγκλημα. Δεύτερον. Για λύσε μου μια πορεία. Να σου λύσω ό,τι θες. Παρακολουθείς καθόλου πώς είναι οι τιμές στα πάντα. Οι τιμές, ναι. Ναι. Είναι κάτι που το έχεις λύσει και τώρα. Δεν θα πάει ο κόκκινος 2 με 4, θα κατέβουν οι τιμές δηλαδή. Μάλιστα. Εσύ, άκου να δεις. Ξέρεις καταρχήν γιατί απεργείς. Όταν φύγεις από αυτόν τον κόσμο. Ναι. Μπορεί να πεις, εγώ εκείνη την ώρα μπορούσα να κάνω κάτι για να αλλάξω την ίδια μου τη ζωή και δεν το έκανα. Ναι. Δεν σκέφτεσαι τίποτα όταν φύγεις από τον κόσμο. Ναι. Δεν ξέρεις. Ό,τι θα έρθει αυτή η ώρα, εγώ θέλω με τον εαυτό μου να είμαι εντάξει και είμαι. Ξέρεις γιατί απεργείς. Γιατί σου λέω κάτι. Ξέρεις για ποιο λόγο γίνεται η απεργία. Αυτό μόνο και έχει προχωράμε. Ναι, πολύ καλά. Ποιος είναι. Δεν σου λέω. Δεν ξέρει. Ρώτα να μάθεις. Θα κάνει απεργία, αλλά δεν ξέρει. Πάρε μπεκρουλιά σε μεσημεριάτικα. Φύγε από εδώ. Ρώτα να μάθεις. Σε σιχάθηκε η ψυχή μου. Ρώτα να μάθεις. Δεν μου λες. Πόσο είναι η τιμή του ρεύματος σήμερα που μιλάμε. Πού να ξέρω, ρε κόκκινε. Εμένα μου λέει λογαριασμοί, του πληρώνω. Τι να κάνω τώρα. Όλοι του πληρώνουν. Ναι, δηλαδή αν δεν έρθουμε εδώ 2 με 4. Πόσο είναι η τιμή του φυσικού αερίου. Ναι. Ποια είναι η τιμή. Ψηφίστε το Βελόπουλο να τις κατεβάσει, να τελειώνουμε. Γιατί απεργείται. Δεν σου κανένα, ρωτάω κάτι, πόσο είναι. Δεν ξέρω πόσο είναι, ούτε με νοιάζει. Όχι, η συζήτηση είναι σοβαρή. Η συζήτηση λέει το εξής. Ξέρεις γιατί κάνεις απεργία αύριο. Πολύ καλά. Ωραία, γιατί. Εσύ ξέρεις γιατί δεν πρέπει να είμαι εδώ. Και επειδή σου κουτσομπόλα θες να μάθεις. Δεν θα μάθεις. Ρε γόρι μου, εσύ κάνεις απεργία. Φυσικά. Άρα έχεις για κάποιο λόγο γίνεται η απεργία. Εγώ έχω λόγο που συμμετέχω στην απεργία. Ποιο είναι ο λόγο. Δεν δημοσιοποιείται. Να σε πάρουν πίσω, δεν σε παίρνουν. Δεν είναι θέμα να με πάρουν πίσω ή όχι. Είσαι δικαστήριο αυτό με την Ένωση. Του έκανε δικαστήριο. Γιατί δημοσιοποιείς προσωπικά δεδομένα στο Ναι, κάνε μα μήνυση ότι κάναμε προσωπικά δεδομένα. Γιατί. Έλα, ρε, τέλειρε. Πα στα θέματα μήνυση. Δεν ενδιαφέρει τον κόσμο τι έχω εγώ. Άτι, σε πετάξαν έξω με τις κλωτσίες, σου παρακαλά. Τι έκανε μήνυση. Δεν παρακαλάει. Δεν του έκανε μήνυση. Τι σε νοιάζει τι έχω κάνει εγώ. Και επειδή στα δικαστήρια δεν τα κάνει. Δεν κάνει η απεργία για το κοινό συμφέρον, για το πισινό του κάνει, για να μπει στην Ένωση πίσω. Αυτό είναι αυτό είναι το δικαίωμα μου. Δικαίωμα. Βρε, παίξε, και έτσι είναι. Βρε αλτρουίστη. Και έτσι είναι. Έτσι είναι, ναι, έτσι. Είναι δικαίωμά μου. Ναι. Ψάχνω εγώ τώρα. Τέλος πάντων. Τελείω θα κάνω μόνο μου. Δεν θέλω κανέναν. Τεμπελόσκυλο. Τώρα μου έκανε τα μούτρα από κοιμά μου. Βέβαια, εσύ δεν έχει τσίπα και αυτό, δεν τι έκανα. Τι δεν έχω. Τελείωνε κόκκινε, τελείωνε με έχει συγκινήσει τα μυαλά ανάποδα. Λύσω μια πορεία. Να σε λύσω. Πώς γίνεται. Εσείς κάνετε απεργία ηχολήπτες. Φυσικά. Τότε πώς θα έρθουμε εδώ αφού θα κάνω απεργία. Εμένα ρωτάς. Πώς είπε, λέει τι. Συγκεκριμένες ώρες. Λύσα μια απορία. Πώς γίνεται το ρεύμα να έχει πάει στα προπολέμου επίπεδα και εμείς να το πληρώνουμε. Δεν ξέρω, ρε κόκκινε. Λύσα μου. Πάνε στο Μητσοτάκι απ' έξω και στο κολονάκι που μένει και πέσει να σημειώσει το ρεύμα. Δεν ξέρω. Ρωτάω κάτι. Δεν ξέρω. Όταν θέλουν εκλογές. Δεν σε απασχολεί. Όχι, δεν με απασχολεί. 41% δεν με απασχολεί. Παρακάτω. Δουλεύω σαν το σκύλο για να το πληρώνω. Κάνω 5 δουλειές για να το πληρώνω. Όχι μόνο εσύ. Ναι. Και οποιοδήποτε μας ακούει. Ακριβώς. Μπράβο. Τελείωνε με τα θέματα στο ρεύμα ήσυχο. Πες ό,τι θέμα θέλεις. Δεν γουστάρω να πω ότι. Αν αυτό για σένα δεν είναι θέμα. Όχι, δεν είναι θέμα αυτό. Δεν είναι θέμα. Όχι, δεν είναι θέμα. Βλέπεις τι γίνεται στο εξωτερικό με τους αγρότες. Οι δικοί μας τι κάνουν. Τελείως το θέμα, υποτίθεται. Πού δεν είναι. Οι δικοί μας. Έξω. Πήγαν τα τρακτέρ, πήγαν στα παράκια, πήγαν στις γκόμενες, πήγαν στα μπουζούκια και γύρισαν πίσω. Αυτό κράτησε δηλαδή από την διαμαρτυρία. Αυτό κράτησε, ναι. Και τι πήραν οι αγρότες δηλαδή, τι ωφελήθηκαν. Τι έκαναν. Ποιο ήταν το όφελος. Θα πάρουν. Θα πάρουν. Μακάρι να πάρουν. Μακάρι. Για να μπορέσουν να. Έτσι κι αλλιώς μπανάνα από την Αίγυπτο θα φάμε. Πατάτα από την Γουανταλαχάρα θα φάμε. Ακόμη καρότο. Ακόμη και σε αυτό που λες. Από το Αζερμπαϊτζάν θα φάμε. Ακόμη και σε αυτό που λες υπάρχει απάντηση. Μάλιστα, για παίρνω. Θυμάστε τη διαφήμιση που έλεγε αγοράζοντας εισαγόμενα την πληρώνουμε όλοι. Μάλιστα. Και σε αυτό υπάρχει απάντηση. Απλό είναι. Μάλιστα. Εσύ τώρα με η πατάτα κάνει 1 ευρώ. Και από το εξωτερικό κάνει 0,70. Από πού θα την πάρει την πατάτα. Στην ελληνική θα πάρω. Α, τη φύγει από εδώ μέσα και να χάσει το κέρα μεσημεριάτικα. Σου πάρουν τα ζουμιά να πούμε. Τα τετράζουμε να σε πάρουν. Άντε. Δεν κατάλαβα. Τελείωνε ρε, με έχεις εκνευρίσει. Πήγα εκνευρισμένος, μου την έδωσε. Γεννήθηκες εκνευρισμένος. Ναι, και αυτό δεν θα 3,5 θα φύγω.
Φύγε. Και τώρα φύγε, αν θες, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι, εντάξει. Αν σε ενοχλεί, ούτως ή άλλως στάρι, ό,τι θες κάνει. Στάρι με. Ναι, τι είσαι. Καλά, εγώ θα έρθω εδώ αύριο, εσύ, εγώ είμαι στάρ. Εσύ είσαι στάρ που θα λείπεις. Εγώ είμαι στάρ, εγώ απεργώ, δεν θα λείπω γιατί έτσι δεν θα απεργείτε. Θες να σε βάλω εκεί επειδή στα δικαστήρια, θες να κάνεις το καλό παιδί στην Ένωση. Παιδιά, μην δικαστή. Τον βάλετε ξανά μέσα. Γιατί από σένα περιμένω να ακούσουμε. Καταρχήν το δικηγόρο σου αποκλείεται τον πλήρω. Θα πήρε κανένα φτηνό δικηγόρο που να δώσει λεφτά σε κανένα. Εγώ καλό. Δεν έχω τη δική σου οικονομική δυνατότητα, συγγνώμη. Να δουλέψει να την έχει. Όποιο δουλεύει ώρε ατελείωτε δεν σημαίνει ότι βγάζει και πολλά λεφτά. Ναι, εντάξει. Να δουλέψει να έχει παραπάνω. Μην αράζει εκεί στα τσιπουράδικα και στα αυτά. Για τσιπουράδικο, για πες μου ένα τσιπουράδικο που άραξα. Πώ? Ένα τσιπουράδικο που. Τώρα κάνω διαφήμιση στο τσιπουράδικο που πα εσύ και πίνει. Ναι. Κατάλαβα. Ωραία, μπήκαμε. Μια χαρά. Σου λέω, έχει συμπληρώσει ένα χρόνο από το έγκλημα στα Δέμπη. Έχει καταλάβει κάτι όλο αυτό το χρόνο. Κατάλαβα, ναι. Ότι... Οι 600.000 τη κυρία Καριστιανού που ψήφισαν, άμα βγει ένα βουλευτή και του πει σε φτιάχνω το παιδί που έχει ανάγκη, δεν θα ψήφισαν. Αυτό κατάλαβα εγώ. Αυτό κατάλαβα εγώ. Τρέχει η φουκαριάρα η Καριστιανού να μαζέψει υπογραφές. Πάνε αυτοί εκ του ασφαλού υπογράφουν. Εκ του ασφαλού. Μόλις δουν κανένα ζόρι, κανένα παιδί, κανένα αυτό, για μια ιστορία, να κάνουν κανένα ρουσφέτη με κανένα βουλευτή, προφανέστατα και δεν θα τη θυμούν την κυρία Καριστιανού, θα κάνουν το κομμάτι τους όπως κάνουν οι Σεραίοι με τον κύριο Καραμαλή. Αυτό κατάλαβα εγώ τώρα. Καταρχήν, τι πιστεύεις, ότι εδώ η Επιτροπή στη Βουλή, ναι, και η δικαιοσύνη κάνει τη δουλειά της όπως πρέπει? Όχι, δεν την κάνει, πιστεύω. Αν θα επέμβει ο Ευρωπαίος Εισαγγελέας, ναι, τι θα γίνει? Αν επέμβει ο Ευρωπαίος, ναι. Μόλις μαζευτούν ένα εκατομμύριο υπογραφές, θα επέμβει. Ναι, μόλις υπογράψουν ένα εκατομμύριο, θα επέμβει ο εισαγγελέας. Βεβαίως. Θα πάει στο κάση υπόθεση. Τι μπορεί να κάνουν εκεί? Τίποτα. Δεν κατάλαβες καλά. Ξέρεις τι χάνει η Ελλάδα αμέσως? Τι χάνει? Πριν από λίγο καιρό ψηφίσαν την Ελλάδα και την μαυρίσαν στο θέμα της δικαιοσύνης, της δημοσιογραφίας κτλ. Και τι έγινε, τι χάσαμε? Τώρα με δουλεύεις. Εσύ δουλεύουνε, τι χάσαμε. Αποκλείεται. Που βγήκαμε τελευταίοι, ας πούμε, στους δημοσιογράφους που συμμετέχεις και εσύ και κάνεις απεργία και στους δικαστές που μας ακούνε οι εισαγγελείς τώρα μεσημεριάτικα. Το πιο απλό που χάνει η Ελλάδα. Τι χάσαμε. Μόνο απλό δεν είναι. Ναι. Χάνει πολλά ευρωπαϊκά κονδύλια. Λεφτά χάνει. Φυσικά. Μάλιστα. Λίγο εγώ, είναι. Εγώ γιατί να πρέπει να στεναχωρηθώ δηλαδή. Στη τσέπη μου θα πάνε τα κονδύλια. Θα πα σε 30 οικογένειες κάτω στην Εκάλη και άλλες με τα κομματόσκυλα. Δεν ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι είναι. Δεν ακριβώς. Αυτό που σου λέω εγώ. Δεν είναι έτσι. Έτσι είναι. Αυτό είναι. Τα κονδύλια. Η μία όψη. Η όψη είναι ότι ό,τι κονδύλια και πάρει η Ελλάδα, εσύ και εγώ που δεν είμαστε μέσα στα κόλπαρα, που δεν θα πάρουμε κανένα κονδύλιο. Λοιπόν. Οπότε να στεναχωρηθεί η Εκάλη, τα βόρεια προάστια τη Αθήνα και 50 μεγαλοοικογένειες. Μισό. Να ολοκληρώσω. Που δεν θα έρθουν τα κονδύλια, δεν θα τα πάρουν οι 50 οικογένειες, γιατί αυτές τα παίρνουν, οι 40, και θα τα πάρουμε εμείς. Μισός και φτωχοί. Η φτωχοποιημένη ελληνική κοινωνία δεν τραβήξει το λουκί. Μη μου λες. Ο άλλος, αν για 10 εκατομμύρια έχει 9, δεν αλλάξει τίποτα. Μας. Καλά θα είναι. Για αυτό που σου λέω, εγώ θα γίνει. Μ' ακούς. Εγώ σ' ακούω, ναι. Εσύ που βγάζεις 1.000-2.000 το μήνα, ναι, αν θα σου λείψουν τα 500, θα σε πονέσει. Αυτό θα του λείψει κανένα εκατομμύριο. Γιατί να με πονέσει, εγώ δεν το πάρω το κονδύλιο. Δεν θα πάρω κανένα δημόσιο έργο εγώ να οικονομήσω, να πούμε, να βάλω άλλη μια βίλα στην Εκάλη. Δεν θα κάνω άλλο. Ο άλλος δεν θα πάρει άλλα για να τα βάλει στην τσέπη και να μην τα κάνει. Εγώ γιατί να στεναχωρηθώ? Όταν δεν υπάρχει χρήμα. Μισό. Εγώ γιατί να στεναχωρηθώ? Γιατί το χρήμα αυτό που το παίρνει στην Εκάλη σε εσένα το δίνουν. Όταν δεν υπάρχει χρήμα στην αγορά γενικότερα. Ποια αγορά, ρε, σου λένε να παίρνουν 30 οικογένειες. Ποια αγορά? Στην αγορά πάει το χρήμα των κονδυλίων. Δεν λέτε τα κονδύλια τα παίρνουν οι οικογένειες. Δεν θα πάρουν τα κονδύλια 30 οικογένειες. Για να συνοηθούμε. Ναι, εσύ κινείς στην αγορά και έχεις και γνώμη για την αγορά και καλά κάνεις. Αφού είναι η δουλειά μου, τι να κάνω. Η δουλειά σου, μπράβο. Ναι. Λοιπόν, αυτό το οποίο σε βολεύει για να πάει καλύτερα και η δικιά σου δουλειά. Δεν είναι να υπάρχει χρήμα στις επιχειρήσεις με τις οποίες συνεργάζεσαι, ναι, να υπάρχει χρήμα στον κόσμο. Δεν πιστεύω ότι το κονδύλι θα πλήξει αυτές τις επιχειρήσεις. Μα το ένα είναι συνάρτηση του άλλου. Μάλιστα. Όταν θα στα κόψουν τα λεφτά από εκεί, θα ψάξουν να παλού. Ωραία, όταν θα γίνει αυτό, θα ξανακάνουμε εκπομπή. Τώρα μπροστά μα. Αν κάνει απεργία, να πούμε. Μπροστά μα. Ωραία. Μπροστά μα. Δεν μα βρει άλλο την καρδιά. Πες τίποτα ευχάριστο. Έχει τίποτα ευχάριστο. Θα λείψω αύριο και θα κάνει μόνο. Θα μπεκουριάσει αύριο μεσημεριάτικα. Το μάτσο θολώσα του γύλου θα γίνει. Και θα έρθει μετά εδώ φτιαγμένο. Θα πιει το βράδυ τα τσάγια για να συνέλθει και τελείωσε. Θα πάνε αυτοί στην Ένωση, θα πούνε «Α, τι καλό παιδί που είναι ο Κόγκας, θα στο βάλουμε μέσα». Ρε, δεν γλιτώνεις. Δεν σε παίρνουν. Είχε ισχυρό μέσο αυτό που σε έβγαλε από μέσα. Τι θα κάνουμε. Ψέματα λέω. Με κοιτάει. Λέω τίποτα ψέματα. Αν πω κάτι ψέματα, πες λες ψέματα. Δεν ισχύουν αυτά που λες. Ποια η ωφέλεια αυτών που λες?
Ποια είναι, λέει? Η Οφέλεια. Έχω τα νεύρα μου γιατί δεν θα έρθει αύριο. Και θα χαλάσει τη ροή σαν τον παίκτη που δεν θα λείψει, να πούμε, και δεν θα πάει καλά η εβδομάδα. Σε έχω πουλήσει ποτέ? Αλήθεια τώρα. Γιατί λες κάτι που τώρα εκνευρίζει εμένα. Σε έχω πουλήσει ποτέ? Πάμε, ρε κόκκινε στην ευχή. Απάντησε. Ας τώρα πάει στην ευχή. Απάντησε. Σε πούλησα. Πάμε. Να πούμε, υπάρχει σοβαρός λόγος γιατί το κάνεις. Αχ, Χριστέ μου, τι σέρνω με. Εσύ το άνοιξε. Ναι. Το άνοιξα γιατί νευρίασα. Και τι, θα πληρώσει ο κόσμος τα δικά σου τα νεύρα? Ναι, ναι, έχω νεύρα. Και τι φταίει. Με λέω, Μπούζα, θα κάνεις εσύ εκπομπή, ο κόκκινος δεν θα κάνει μπέργια. Τι να δω, και κάνεις μπέργια. Του λέω, δεν έρχομαι κι εγώ. Μα εσύ γιατί να μην έρθεις? Δεν τον νοιάζει που δεν θα έρθεις εσύ. Αυτό τον νοιάζει που δεν θα έρθω εγώ. Αν δεν έχεις σχολή, πώς θα κάνεις εκπομπή? Πώς? Είπανε, λέει, θα έχει. Αν δεν έχεις, αν παραγγείλεις. Αν δεν έρθει, δεν έρθει. Δεν σε προβληματίζει που δεν τον νοιάζει που θα λείψεις? Τον Μπούζα. Ενώ εγώ του λέω θα λείψω και τον νοιάζει. Γιατί να τον νοιάζει για μένα, μην τον νοιάζει για σένα? Δεν σε προβληματίζει αυτό? Δεν τον προβληματίζει αυτό. Να σου πω ειλικρινά. Προχώρα. Προχώρα. Πάρε την εκπομπή πάνω στο θα λείψεις. Κάνε με rotation εμένα. Σήμερα. Να χαλάσω τη ροή και τη. Κάνε rotation. Κάνε να χαλάσω τη φόρμα. Κάνε rotation. Έχεις να πεις τίποτα για τον Τολιόπουλο? Για τον Ηλιόπουλο. Για τον Τολιόπουλο. Για τον Τολιόπουλο. Mm-hmm. Να του ευχηθώ να σηκωθεί να φύγει από αυτή την πόλη. Περίμενε. Να πάει κάπου να παίξει να οικονομήσει ο Τολιόπουλος, να λιχδώσει τα αντεράκια. Γιατί τον αναφέρω καταρχήν? Γιατί τον αναφέρω? Θέλω να δω αν το ξέρεις. Δε. Τι να ξέρω. Είμαι σίγουρος ότι το ξέρω. Δεν πιστεύω ότι έκανες να δεις το παιχνίδι, αλλά είμαι σίγουρος ότι ξέρεις για ποιο λόγο τον αναφέρω. Για ποιο λόγο τον αναφέρω? Δεν μπορεί να μείνει το θέμα. Έβαλε τους πόντους, τους πόλους. Εντάξει. Δεν είναι πόντι, ρε φίλε. Ναι, αλλά τι είναι. Στο site της FIBA. Φίμπας. Βάλανε μια πολύ ωραία φωτογραφία, ναι, με τον Σπανούλη, ναι, να πιάνει το πρόσωπο του Στεφ Κάρι. Το ξέρω Στεφ Κάρι. Όχι, ξέρω τον Κάρι του Άρη. Τον Στεφ Κάρι. Όχι, ξέρω τον άλλο τον Κάρι. Τον μπασκετμπολίστα που βάζει τρίποτα από παντού και έχει τρομερά ποσοστά. Πιάνει το μάγουλο του Κάρι. Τον Μπέκ των Γουόριος. Ναι. Και βγάζει από το. Δηλαδή, το λογοπαίγνιο, αυτό που θέλει να περάσει, ναι, η φωτογραφία. Και βγάζοντας το πρόσωπο, τη μάσκα δηλαδή, μάλιστα, είναι ο Τολιόπουλος από κάτω. Η μάπα του Τολιόπουλου. Τον βαφτίζει Κάρι. Αυτό για μένα είναι, μάλιστα, μεγάλη τιμή, ναι, για τον αθλητή. Πρώτο. Δεύτερο, μιλάμε για ένα παιδί το οποίο δεν είναι μικρός. Έχει κάνει την πορεία του. Ναι. Δεν πήρε τις ευκαιρίες. Δεν τον είχα παρακολουθήσει πριν. Δηλαδή, από τον ΠΑΟ και μετά παρακολουθούσα τι γινόταν. Νομίζω Ολυμπιακό ήταν. Δεν του δόθηκαν ευκαιρίες, δεν προχώρησε. Ναι. Από τον ΠΑΟΚ έφυγε και στον Άρη, βλέπουμε, ναι, ότι κάνει μια χρονιά εκπληκτική. Μάλιστα. Και χτες ήταν ο άνθρωπος ο οποίος κατάφερε και χάρη στους δικούς σου πόντους, κατά πολύ μεγάλο ποσοστό, η Ελλάδα κέρδισε την Ολλανδία. Μάλιστα. Μια όχι τόσο καλή ομάδα. Το αλλά... κέρδος του ποιο είναι? Το κέρδος του ποιο είναι? Το κέρδος ποιο είναι? Το κέρδος του είναι. Πέρα ότι... από το ότι θα έχει καμιά κόμμενα παραπάνω τώρα που θα το δει στον δρόμο. Τι να την κάνει, η κόμμενα δεν θα το δώσει να φάει. Φρέγγα, μα ποιο το κέρδος? Αυτό που λες εσύ ότι είναι, ναι, ο αυτοσκοπός. Ναι. Χρήματα. Χρήματα. Τα πήρε? Όχι. Τι να το κάνω εγώ τη μούρη του να τη βγάλει από τη μάσκα του Ντον Κάρι, να πούμε. Λεφτά τα πήρε. Ρε εσύ. Τώρα μα σταματήσει τον μπάσκετ. Έχει λεφτά να ανοίξει ένα take away, να πούμε. Δεν ξέρω. Δεν έχει. Δεν το γνωρίζω το παλικάρι καν. Τι να γνωρίζει το παλικάρι. Δεν έχω μιλήσει μαζί του. Οπότε α τον Τολιόπουλο. Τον βλέπω σαν αθλητή. Αλλά σίγουρα με τέτοιε εμφανίσει. Πού θα πάει? Αν θα τον πάρει μια ομάδα Ευρωλίγας. Ναι. Γιατί προλαβαίνει να λεκδώσει το αντεράκι του. 27 είναι, δεν είναι 37. Πάρα πολύ ωραία. Να φύγει από αυτή την πόλη, γιατί αυτοί δεν πρόκειται να του δώσουν τα λεφτά. Να πάει το παιδί 4-5 ευρώ. Να πάρει κανένα φράγκο. Το καλό μετά. Να ξεβρωμίσει. Να ξεβρωμίσει το γνώτο του. Το καλό που έχουν οι δικοί των ομάδων μπάσκετ στη Θεσσαλονίκη σήμερα που μιλάμε, ναι, είναι ότι πάνε, ναι, ανάλογα με το πάπλωμα. Ναι. Δεν απλώνονται, δεν ξεφεύγουν. Τίτλου φέρνουν. Πώς να φέρουν, φίλε? Το πάπλο. Όταν μπορούν να έχουν budget 1 εκατομμύριο ένας, 700 χιλιάρικα ο άλλος. Και οι άλλοι έχουν 20 εκατομμύρια και πάνω. Γιατί να μιλήσω εγώ για μπάσκετ Θεσσαλονίκη τώρα? Δεν είπα να μιλήσεις. Ναι. Είναι ένα παιδί το οποίο προχωράει. Είναι σίγουρα το πρόσωπο της ημέρας. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος προχωράει και κάνει αυτό που θέλει. Άμα μείνει στη Θεσσαλονίκη θα γίνει το πρόσωπο της νύχτας, να πούμε. Έχει την, ναι, ευκαιρία, όπως λες. Mm. Δεν διαφωνώ. Να πάρει ένα πολύ μεγάλο συμβόλαιο. Πολύ μεγάλο. Μπορεί 5 χρόνια να παίξει μπάσκετ ακόμα. Εύκολα. Ωραία. Αν έχει την υγεία. Μπορεί το χρόνο να πάρει κανένα 300 άρι από την Ευρώπη. Κάνα 400 άρι, κάνα 250 άρι, κάνα 200 άρι. Θα είμαι ειλικρινής. Δεν ξέρω τα ακριβή νούμερα. Αλλά αν εδώ. Μην μα αλύσει τώρα με τον. Αν εδώ. Να κάνουμε μια σφουγγάδα σωστή για να τελειώσουμε. Αν εδώ παίρνει, λέμε, 80 χιλιάρικα και πάρει 300 χιλιάρικα, καταλαβαίνω ότι σε μια τριετία μπορεί να κάνει ένα πορτοφόλι τέτοιο που να μπορεί μετά να απορρίψει. Αυτό το λέμε. Εσύ κοφεί για ποδά, γλιτώσει. Τι να πούμε άλλο. Τι ωραία που παίζει μπάσκετ. Μπορεί να είναι
Μα ρε φίλε, το ένα φέρνει το άλλο. Μπράβο. Το ότι παίζει καλό μπάσκετ. Δηλαδή η μαμά του παιδιού ή ο μπαμπάς του θα χαίρονται που παίζει καλό μπάσκετ, ή το παιδί που δεν έχει λεφτά και έπεσε στη Θεσσαλονίκη σε αυτούς τους φελούς της Παοξίδης που τα άφησαν και φύγαν. Γιατί... και τους απέντρωσε τους Αριανούς. Γιατί δεν κατάλαβα. Δεν είναι φέλη που τον αφήσει. Αν δεν έπαιζε στον Άρη σήμερα που μιλάμε, ναι. Αν δεν είχε έρθει στον ΠΑΟΚ, ναι. Άσχετα αν ο ΠΑΟΚ το χειρίστηκε λάθος το θέμα του. Μάλιστα. Δηλαδή δεν τον εκτιμήσαν όπως θα έπρεπε. Δεν θα λέει η μανούλα του, πέρε πουλάκι μου όταν έβγες από τον ΠΑΟΚ. Γιατί ήταν, δεν πήγες σε κανένα Ολυμπιακό, αν ήταν, σε κανένα Παραθυριακό. Μα δεν τον θέλανε. Δεν τον αν ήταν φίλος μου, ναι. Αν ήταν φίλος μου, τον έλεγα, έλα εδώ ρε, πόσα παίρνει σήμερα ο Δέλτα και του σου δίνει άλλη 200, ναι. Πάρ' τα 200. Ναι. Το λογικό, νομίζω και Αριανός δεν ήταν κάποιος. Καλά, ήταν σε ένα φίλο σου, θα τον δάκωνες στην ταβέρνα, δεν θα πλήρωνες ποτέ το λογαριασμό. Έχεις εμπειρία σε αυτό. Έχω εμπειρία, ναι. Λοιπόν, ο κάθε λογικός άνθρωπος τον έλεγε να πάει στο καλύτερο συμβόλαιο. Λογικό είναι αυτό. Λογικό είναι. Εντάξει, αλλά είναι σπάνιο, γιατί δεν βλέπουμε πολλά Ελληνόπουλα να προχωράνε σήμερα. Εντάξει. Και αυτό το πράγμα έχει σχέση και με το ποδόσφαιρο, ναι. Το οποίο το συζητήσουμε με το διάλειμμα. Γιατί κινήσεις που γίνονται και δεν τις ερμηνεύεις, ή μάλλον τις ερμηνεύεις ή εκ του πονηρού, γιατί σ' αρέσει να κάνεις σύντρικα και σαματά, έχουν εξήγηση. Ερμηνεύω όπως είναι ο χαρακτήρας μου. Δεν τις ερμηνεύω αλλιώς. Δεν σε κατηγορώ. Αυτός είναι ο χαρακτήρας. Εσύ κατηγορείς, εγώ δεν κατηγορώ. Εγώ δεν σε κατηγορώ για τίποτα. Δεν θα έρθεις αύριο, σε κατηγορώ. Καταρχήν δημοσιοποιείς πράγματα που δεν θέλω. Τι δεν θέλεις. Δεν θέλω. Όχι, ήθελα να ακούσει ο κόσμος ότι την απεργία την κάνεις για σένα, την κάνεις για αυτούς. Για το ρεύμα και τα λοιπά. Είπα εγώ τον κόσμο. Άκουσα τα λόγια. Για το ρεύμα και το αέριο να πούμε. Δεν θα έρθω αύριο. Γιατί είμαι καλό άνθρωπο και γιατί είμαι αλτρουιστή. Ναι. Πότε δεν έχω πει. Εσύ τα λε αυτά. Για τον πισινό μου. Εσύ τα λε αυτά. Ναι. Δεν είμαι αλτρουιστή. Εσύ τα λε. Το πισινό μου θέλω να καλύψω. Αυτό πε. Την αλήθεια να λε. Το κοινό ξέρει κάτι. Ό,τι και να είμαστε, μα ξέρει τι είμαστε το κοινό. Φυσικά. Τα ακουσούρια μα, τα αυτά μα. Δεν μπορεί να γλιτώσει από το κοινό, να ξέρει. Δεν γλιτώνει με τίποτα. Ποιο είπε όχι. Δεν γλιτώνει. Πάπιε τώρα δύο γουλιά καφέ, κάνει ένα γουλιά. Μαλακό να πούμε και τα λέμε. Να σου δώσω και εσά να κάνω. Δώσ' μου ένα. Πάμε. Επιστρέψαμε και είμαστε παρέα με τον Κλειδαρά. Στέργιος Πετκανίτσας, αδελφών 109 και Μάρκ Μπότσαρη γωνία. Πηγαίνετε εκεί αν θέλετε να βγάλετε κλειδιά Immobilizer ή τηλεφωνήστε στο 85 27 27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριές ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, γραζόπορτες, τηλεγιστήρια, οτιδήποτε αφορά κλειδιά ή κλειδαρά, όλα γίνονται με ένα τηλεφώνημα στο 85 27 27, από το Στέργιο Πετκανίτσα και τους συνεργάτες του. Ενώ για εσάς οι οποίοι θέλετε να βγάλετε κλειδιά Immobilizer, πάτε εκεί. Λέτε κόκκινος και έχετε έκπτωση 20% στα κλειδιά Immobilizer. 9.55 γίνονται το μήνυμά στο 54.045 με 25 λεπτά το ευρώ τη χρέωση του μηνύματος. Μετρόπολης 95.5 στο inbox σταθμού ή στο ποστάρι της εκπομπής σχολιάζετε τα όσα συζητάμε με τον Κωστή. Για τους φίλους του ΠΑΟΚ έχουμε 3 εισιτήρια για την αναμέτρηση του ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ στο μπάσκετ. Γράφετε α02 κενό, τη λέξη ΠΑΟΚ, το ονοματεπώνυμό σου το αποστέλλεις στο 54344, αφού την 5η 2 παρατέρω θα κληρωθούν τα 6 εισιτήρια τα οποία θα κερδίσουν 6 φίλοι του Δικεφάλου. Τώρα, αν αναρωτιέσαι πού μπορεί να φας καθημερινά από τις 6 και τις Κυριακές από τις 12 με 7 ευρώ και 90 λεπτά, η απάντηση είναι μία, στα Let It Be, All You Can Eat, με 7 ευρώ και 90 λεπτά όρεξη να έχεις για να φας. Πού? Είτε στη Δωδεκανήσου, είτε στην Κούσκουρα, είτε στη Νίκη Βόλου με Νίκη με Βεντζέλου. Και Νίκη Βόλου. Και για τους φίλους τους μικρούς κάτω των 10 ετών, All You Can Eat με 3 ευρώ και 90 λεπτά. Λοιπόν, ο λόγος που λέμε για τα Ελληνόπουλα είναι απλός. Χτες έγινε πολύ ντόρος για τα όσα είπε ο Βόβκολος για το παίκτη ο οποίος θα πάει στην ΑΕΚ. Και αναρωτιώσουνα, για ποιο λόγο η ΑΕΚ να πάρει να παίξει σε αυτήν την ηλικία. Η απάντηση είναι μία. Γιατί χρειάζονται Έλληνες ποδοσφαιριστές που δεν τους έχουν. Τρίχες. Πόσο χρονών είναι ο Τσουλούλης? 29. 29 χρονών. Ξέρεις γιατί τον παίρνει? Γιατί? Καθώ καλά φράγκο στη Λαμία γιατί είναι εγκόμενα. Και πρέπει να το περάσει τα συνημμένα. Πρώτον. Και δεύτερον, ο Βόκολος, τα είπαμε. Για τον Βόκολο. 29 χρονών ο Τσουλούλης θα πάει στην ΑΕΚ, θα κάνει σαν τον Αλμπάνι 3 ματς στο κύπελο και τελειώσει. Ο Τσιλούλης δεν είναι για την ΑΕΚ. Μπορεί να είναι. Εντάξει, 29 χρονών δεν είναι λογικό. Εγώ δεν λέω ότι. 29 χρονών τώρα τα Ελληνόπουλα και του αυτού τα 9 μέρα, άστα σε μένα μην τα λες. Αυτά πέστε σε κανέναν άλλον. Κάνε με κανέναν άλλο εκπομπή άλλες τέτοιες ιστορίες. 29 χρονών τώρα σηκώθηκε ο Τίγρης, ήταν ταλέντο μεγάλο παιχταρά τον Τσιλούλη.
στα 29, να τον πάρει στην ΑΕΚ τον Τζιλούλη. Δεν καταλαβαίνεις ότι πρέπει να δώσει ένα δωράκι στη Λαμία και πρέπει να το δώσει με τέτοια μεταγραφή. Δεν το έχει πάρει χαμπάρι στον Τζιλούλη. Πάρ το χαμπάρι λοιπόν. Πάρ το χαμπάρι. Πρέπει να έχουν ένα αριθμό Ελλήνων παιχτών οι ομάδες. Όχι, γιατί να έχουν. Ό,τι θέλω έχω. Πρέπει να έχουν. Ό,τι θέλω έχω. Βάζω και δυο. Βάζω δυο από τους ερασιτέχνες, τους έχω στον πάγκο και δεν τους βάζω ποτέ. Και το αποκορύφωμα είναι ότι ακούω τον Πετρωτό χθες ο Βεστιμπέρι. Πετρωτό τι είπε. Πετρωτό. Τι είπε. Να ακούω ότι και ο Πάουκ έχει θέμα. Τι θέμα έχει. Με Έλληνες παίκτες. Τι θέμα έχει, δηλαδή τι. Ότι χρειάζεται Έλληνες ποδοσφαιριστές μετά τον τραυματισμό του Μιχαηλίδη. Ναι. Μετά από τον Βρακά που έδωσε δανεικό, τον Λίρατζι κτλ. Ναι. Χρειάζεται συγκεκριμένο αριθμό Ελλήνων παικτών. Θα πάρει τη δεύτερη ομάδα κανένα δυο. Θα πάρει ένα στόπερ που δεν ξέρω πώς το λένε. Ερώτηση. Μόλις γίνουν καλά οι άλλοι, τον πετάξει έξω. Ρε εσύ, το λογικό είναι αυτό που λέει. Αυτό που λέμε το λογικό, δηλαδή, τι είναι το άλλο. Λέει ψέματα ο Κώστας. Όχι, ρε, ποιος λέει, ρεπόρτερ από τους καλύτερους είναι. Μπράβο. Έχει δεύτερες ομάδες, δεν τις κλαίω εγώ τις ομάδες μεγάλες. Δεν κλαίω καμία. Θα πάρει κανένα κουτσό, κανένα κουλό και τον βάλει κάποια πισιρικά που είναι, μπορεί να παίξει, τον βάλει εκεί να λέει Έλληνα. Η ερώτηση είναι άλλη. Mm. Ο ΠΑΟΚ δεν λέει ότι έχει τις καλύτερες ακαδημίες στην Ελλάδα. Όχι, δεν λέει, έχει. Έχει. Ο Πανθαίκος δεν έχει ακαδημίες. Τρίχες. Έχει. Ο Ολυμπιακός δεν έχει. Δεν σαν του ΠΑΟΚ. Η ΑΕΚ δεν έχει. Τρίχες. Έχει, ναι, έχει. Δεν σαν του ΠΑΟΚ. Πού καταλήγεις. Δεν μπορούν να βγάλουν κάποιους παίκτες οι οποίοι να στελεχώνουν την πρώτη ομάδα και ψάχνουν δεξιά και αριστερά. Δεν είναι παράλογο. Τι να λέει. Δεν είναι παράλογο αυτό το πράγμα. Όχι, δεν είναι παράλογο. Γιατί. Το λογιστήριο πρέπει να παρουσιάσει έξοδα. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Δεν ξέρω, βρες εσύ που, που είχε 9 στα μαθηματικά και σε πέταρε. Ο Πάτερ Παναγιώτης σε πέταρε και την τάξη. Βρες εσύ λογιστικά άλλο τρόπο. Πρέπει να παρουσιάζουν μείον. Έτσι είναι το λογιστικό τους. Αυτή η ιδεολογική τους κουλτούλα. Όταν μια ομάδα παίζει στην Ευρώπη. Ναι. Από τους 25 ποδοσφαιριστές που θα δηλώσει, οι 8 πρέπει να είναι γηγενείς, Έλληνες. Ναι. Θα τους έχει. Θα βγάλει και 8 Έλληνες. Γιατί να μην είναι μια λύση ο Χίτσιλούλης. Όχι. Ο Χίτσιλούλης. Γιατί προφανώς οι Έλληνες δεν είναι καλύτεροι από τους ξένους. Να που δεν ισχύει. Γιατί. Δεν είναι απαραίτητο αυτό. Ποιος το λέει. Ξέρεις κανένα ξένο Έλληνα ποδοσφαιριστή που να είναι σαν τον Κωνσταντέλια. Ποιος. Ξέρεις κανένα ξέρουν ο ποδοσφαιριστής στην Ελλάδα. Βγήκε ο Κωνσταντέλιας ένας, πρέπει να καλεί όλοι οι άλλοι. Ξέρεις κανένα ξέρουν ο ποδοσφαιριστής στην Ελλάδα. Πάει εκπομπούλα. Πάρε τα θέματα τα άλλα. Άστε τώρα, δεν κάνουμε τώρα για τον Έλληνα παίκτη. Τι θέμα. Εκπομπή τώρα κάνουμε για τον Έλληνα, τον παίκτη, τον καημένο, τον φουκαρά από την Ακαδημία. Γιατί. Ο παπά τώρα έχει λεφτά, τον προωθούν. Και αν δεν έχει, τον προωθούν. Αν το, τώρα με αν το, κάνουν, τώρα. Αν το κάνουν έτσι όπως λέτε, είναι λάθος. Άρα δεν είναι διαφορετική για το καλό της ομάδας, διαφορετική για το καλό της τσέπης. Και εσύ ενδιαφέρεις για το καλό της τσέπης, αυτό θα απεργείς αύριο. Δεν σε ενδιαφέρει για το ρεύμα και το αυτό. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Δεν σε ενδιαφέρει καθόλου. Πάρα πολύ. Αν σου δώσει μια εταιρεία ρεύματος που έχει 500 ευρώ την κιλοβατόρα, θα την διαφημίσεις εδώ πέρα. Δεν τη διαφημίσεις. Δεν μπορεί να αρνηθείς μια διαφήμιση. Δεν μπορεί να αρνηθείς τα φράγκα. Κατά τα άλλα, επανάσταση. Δεν μπορεί να αρνηθείς διαφήμιση. Ναι, πράγμα, διαφήμιση. Αν έχει η εταιρεία κάτι επιλείψιμο, τότε να το πει. Εγώ στο Instagram, στο Instagram και στο Instagram αρνήθηκα 5 φορές διαφήμιση. Καλά έκανες. Άρα μπορώ να αρνηθώ διαφήμιση. Δικαίωμά σου. Άρα μπορώ να αρνηθώ διαφήμιση. Αν... Όχι, δεν μπορώ να αρνηθώ. Αν δεν είχε τη δυνατότητα την οικονομική και χρειάζονταν χρήματα. Μια χαρά τα χρειάζονταν χρήματα, αλλά έκανα. Εσύ. Ναι. Έκρινα ότι δεν. Δεν λέω ότι σε γύρω. Έκρινα ότι είναι κακός πελάτης. Και ότι αυτός πιθανόν θα με πληρώσει. Είδα τα μούτρα του, λέω δεν θέλω. Άρα. Άρα μπορώ να αρνηθώ. Για να μην φας τέτοιο. Ναι. Τόγκα. Γιατί. Γι' αυτό το έκανα. Φυσικά. Είδα τα μούτρα του, λέω δεν θα βγάλω άκρη με αυτόν. Ή το προϊόν είναι απάτη, ξέρω εγώ. Δηλαδή σε ρωτάω κάτι απλό. Άμα πουλάω απάτη προϊόν. Θα απαντήσει λοιπόν. Ξέρω εγώ, έρχεται ένας και σου λέει αισθητική δυσλειτουργία. Ρε εσύ. Σου δίνει το χάπι να το πουλήσεις και δεν σηκώνει ούτε τρίχα από τη μύτη σου. Τι να το πουλήσω, με πλακώσουν οι γέροι στις μαγκουριές και με κάνουν μαύρο. Γιατρέχεις μη μιλάς. Κάτι τέτοια πουλάγες. Δεν σε παίρνει. Κάτι τέτοια πουλάγες. Λάθος κάνεις. Το παίρνει ο γέρος, πήγε να κάνει σεξ, δεν είναι να κάνει τίποτα, του κυνηγούσε το κόκκινο, το σκοτώσει το ξύλο. Μετά με λέω κόκκινο, να κάνουμε δουλειά. Θα κάνω δουλειά του. Άστα. Άστα. Άμα είναι να την γλιτώσω από οξύδε αργιανού στο ξύλο και να το φάω από του γέρου, άστα. Άστα του λέω. Αφού ήξερε ότι είναι μάπα το πρωί, άρα το πήρε. Ναι, να ρωτήσει. Να ρωτήσει. Λες ότι η Ελλάδα έχει κακή κινητή τηλεφωνία, δεν έχουν σήμα. Οι όλε τι εταιρείε. Τι έχει, λέει. Έχει κακό σήμα. Δεν λέω εγώ, εγώ λέω για τη δικιά μου την εταιρεία. Λέω γενικά. Και έρχεται η δικιά σου εταιρεία και σου λέει πάρε αυτό το ποσό για να μα διαφημίσει. Δεν το πάρω. Συγκεκριμένα για και αν το ποσό είναι μεγάλο, ρε Κώστα. Δεν το πάρω, ρε Κώστα.
Γιατί δεν θέλω να διαφημίζω κάτι το οποίο είναι μάπα. Δεν θα το πάρω πραγματικά. Στην κόρη μου σορκίζω. Μην ορκίζω. Σορκίζω στην κόρη μου, δεν πιστεύω. Στα, αλλά σου λέω δεν τα πάρω. Και αν έρθει ποτέ εδώ κάποια τέτοια εταιρεία, θα τη λες εσύ, δεν τη λέω εγώ. Δεν πρόκειται να κάνω ούτε σποτ ούτε τίποτα. Στο λέω, αντρίκια σου μιλάω. Δεν πρόκειται. Δηλαδή περίμενα τώρα. Ειλικρινά, σε ό,τι και αν πιστεύεις. Ναι. Και sorry για το ποσό, δεν είναι. Θα χρησιμοποιήσω την υπερβολή για να το αναδείξω. Ναι. Σου λέει πάρε 500 χιλιάρικα ναι. για να κάνεις ένα τηλεοπτικό σου κρίτη και να διαφημίζεις αυτόν τον καιρό. Θα πεις όχι σε 500.000 ευρώ. Σε 500.000 ευρώ. Ναι, λέω, υπάρχει εταιρεία που θα δώσει εμένα 500.000 ευρώ. Δεν δίνουν ρε, εδώ δεν μπαίνουν ανάμεσα στα αυτά. Λέω την υπερβολή για να μου απαντήσεις. Την υπερβολή θα, και σε απαντήσω και εγώ υπερβολικά θα τα πάρω. Άμα με δώσει 500.000. Άμα με δώσουν αυτά που δίνουν, δεν θα τα πάρω. Εσύ μόνο. Και μπορεί να τα πάρω από μια άλλη. Εσύ μόνο σου λες ότι όλα τα πράγματα έχουν την τιμή του. Έτσι. Άρα. Με ρωτάς κάτι παράλογο τώρα. Ζούμε σε μια χώρα παραλόγου. Μου ζητάς κάτι παράλογο. Ζούμε σε μια χώρα παραλόγου. Εντάξει. Δεν ζούμε. Πάμε. Άλλο, τι έχουμε. Τι θες να συζητήσουμε. Κάτι κακό. Υπάρχει τίποτα. Έτσι κι αλλιώς, τίποτα ευχάριστο με αυτά τα μούτρα που έχεις, δεν πρόκειται να συζητήσουμε. Σήμερα. Ενώ τα δικά σου τα μούτρα. Μια χαρά είναι τα μούτρα μου. Φρέσκα, φρέσκα είναι. Αξίριστο. Θα αξίριστο μετά την προπόνηση. Τώρα είσαι χάλια. Τώρα είμαι χάλια, ναι, έχω λίγο. Ναι, δεν μου πάει το γέννη, το ξέρω. Πρέπει να μου το επαναλαμβάνει, δηλαδή. Ναι. Ναι, είσαι γέρος, είσαι και αξίριστος. Γέρος είμαι. Φοράς και παοξίδικη φόρμα. Σε πειράζει. Στο Μετρόπολη δηλαδή, τι να έρθω. Με κίτρινα με δίρουνε. Έλα, τελείωνε. Ο Μελισσανίδης μέσα στα πολλά που τους ένταξε ήταν και κορμός από Έλληνες ποδοσφαιριστές. Βλέπουμε στην πράξη τι έκανε. Μάλιστα. Επειδή δεν γνωρίζω ποιος είναι ο στόχος σε αριθμό υπογραφών για τα Τέμπη. Ξέρω το στόχο ότι είναι για άρση βουλευτική συσυλία όταν προκύπτει ποινικό αδίκημα, αλλά ο αριθμό των υπογραφών είναι κάποιο στάνταρ. Το θέμα δεν είναι η άρση τη βουλευτική συσυλία. Είναι η επέμβαση του εισαγγελέα. Τώρα πιστεύει τώρα, Ρεκό, και στο Θεό που πιστεύει, ναι. ότι θα κάνει η Καριστινού ζημιά στον Καραμαλή. Ποιο το πιστεύει, η Καριστινού, η Μαρία. Η κοπέλα που είναι στη. Και τρέχει για την κόρη τη που συγχωρέθηκε. Δεν πάει να του κάνει ζημιά. Ναι, πιστεύει ότι θα τα καταφέρει στην Ελλάδα. Δηλαδή, με συγχωρείς. Αν, ναι. αν ήταν το δικό μας το παιδί, θα μπορούσε κάλλιστα να είναι το δικό μας παιδί. Ναι. Δεν θα βρίσκει αμάκρυ. Θα κάναμε τον αγώνα μας. Ναι, δεν θα βρίσκει αμάκρυ σου. Θα κάναμε τον δεν αγώνα. Θα κάναμε ρε κόκκινη. Άκρη δεν θα βρίσκαμε. Όπως δεν θα βρει η Καριστίνου άκρη, η γυναίκα. Θα κάναμε τον αγώνα μας. Ρε φίλε, με αυτή τη λογική δεν γινόταν ποτέ καμία επανάσταση, καμία απεργία, κανένας πόλεμος, κανένας αγώνας παγκοσμίως. Αυτός ο λαός εδώ δεν είναι επαναστατικός. Πώς δεν είναι. Ναι. Για πες μας. Το 21 λέει ποιοι. Τα λεφτά των Άγγλων. Πάρα κάτω. Ποια λεφτά? Τα λεφτά των Άγγλων. Πάρα κάτω. Ιδέα δεν έχει. Πάρα κάτω. Λέγε, εσύ θα λες και εγώ θα απαντάω. Οι Άγγλοι. Και ας είναι λάθος αυτό που λέω. Συνέχισε. Για την οικονομία της. Να απαντάς για κάτι λογικό. Ακού. Για την οικονομία της. Να απαντάς λογικά. Και μετά κάνουν 28 εμφυλίους για τα λεφτά. Πάρα κάτω. Λέγε. Οι Άγγλοι. Ναι. Δώσαν λεφτά μετά και δώσαν δάνειο. Είναι παιδί μου, δεν βοήθησαν στην Ελλάδα. Πάμε παρακάτω. Από... Μα δεν είναι έτσι που τα λέω. Ωραία, παρακάτω. Από το 21 και μετά. Να πούμε το 21 είμαστε εμάς. Παρακάτω. Πόσα χρόνια περάσαν, 200? Πες μου, τι επανάσταση έκανε αυτός ο λαός. Τι επανάσταση, πολλές επανάστασεις. Πες μου μία. Μία επανάσταση, πού έκανε αυτός ο λαός. 200 χρόνια. Μία επανάσταση. Μία. Για, περιμένω να μου πείτε. Ακροατές, αυτός ο λαός μετά το 1821, ο επαναστατικός λαός που πρέπει εγώ να τον βοηθήσω να κάνει επανάσταση, πες μου. Μα είσαι μες στην ίδρυγα. Αν σου πω ότι έκανε επανάσταση στο Πολυτεχνείο, θα πεις το κάνει Αμερικά. Θα πεις το κάνει CIA. Ένα λεπτό. Το Πολυτεχνείο το έριξε η Αμερική. Βλέπεις. Δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοια κουβέντα. Τι επανάσταση. Τι επανάσταση. Ρε, λέγανε οι κουκουέδες μην μπαίνετε μέσα. Μας τρελάνε τώρα τι επανάσταση. Είπε κανείς όχι. Οι κουκουέδες τους διώχνανε λέει. Και. Εγώ που μίλησα, γνώρισα τον Πανούση. Είπα όχι. Άκου να δεις. Εγώ είχα την ευλογία να γνωρίσω τον Πανούση μια μέρα που πήγα από τον Αλέφαντο στο ξενοδοχείο. Ωραία. Και τρεις ώρες, τέσσερις ώρες έπινε κοκακόλα, δεν έπινε ποτό. Ποτέ. Κοκακόλα κι ο άλλος. Λοιπόν, και μου το είπε τότε. Ωραία. Λέει, άσε τους κομμουνιστές, λέει μου φαίνεται. Λέει και εγώ είμαι πιο αριστερός, μου λέει. Λέω, αλήθεια λέει. Ναι. Στο Πολυτεχνείο ήμουν μέσα, λέει. Τρώγαμε ξύλο, λέει, για να μην πάμε. Άστα λέει τέτοια. Άρα πάει και αυτό. Αλήθεια, άλλο, παρακάτω. Άλλο. Αλήθεια είναι. Τα... Πού άλλο επαναστάτησες, ρε. Ο απλός κόσμος. Πού επαναστάτησες. Με τα τρακτέρ που πήγαν στα μπαράκια, οι άλλοι. Η κενό γίνεται χαμό στην Ευρώπη. Πού, πες μας. Δεν απαντάει. Δηλαδή, πού με τα τρένα που δώσαν 41% και 100% στο καραμό, πού επαναστατήσατε, ρε. Πού, πες μας. Όταν γίνανε εκλογές. Ποιες εκλογές? Οι εθνικές εκλογές. Τώρα. Ναι. Μάλιστα. Από το 100% των ανθρώπων που είχαν το δικαίωμα να ψηφίσουν, ναι. πήγανε λιγότερα από τους μισούς. Ξέρεις γιατί?
Μην πας την κουβέντα που θέλει. Σε ρωτάω, ξέρεις γιατί. Φυσικά και ξέρω. Δεν είχαν συμβαίνουν γι' αυτό. Γιατί οι νέοι γύρισαν την πλάτη, Φιλόχη. Ποιοι τι είχανε. Γιατί η νεολαία γύρισαν. Για να διόρισε καμιά εθνική τράπεζα τίποτα δίκαια και τα λοιπά. Ξέρεις πώς τα πηγαίνανε. Τα νέα τα παιδιά. Βρεστούκα τα πηγαίνανε. Τα νέα τα παιδιά. Βρε, θα πηγαίνανε στο. Είναι στούκα. Πολύ καλύτεροι άνθρωποι. Δεν έχει τώρα μαμαλίγκα. Άκουσα τώρα που είναι Έλληνες. Δεν έχει μαμαλίγκα τώρα. Όπως τρώγανε οι μπαμπάδες μας και οι παππούδες μας, κλεφταράδες. Δεν έχει να κλέβει. Τώρα έχουν τα ΕΣΠΑ. Τα ΕΣΠΑ τα παίρνουν άλλοι. Και τα τρώνε. Έχει μαμαλίγκα για αλλού. Μη στεναχωριέσαι. Οι άλλοι ζουν με επιδόματα. Πώς μπορεί να ζήσει. Δεν πάει να δουλέψει άλλος. Πώς μπορεί να ζήσει κάποιος. Με λέει ο μαμαδάς που έχει το ξενοδοχείο κάτω, μου λέει δεν πάει να δουλέψουν. Έχουν λέει τα επιδόματα. Λέω δώστε παραπάνω. Δεν... Δίνουμε και δεν έρχονται. Συγγνώμη. Τι συγγνώμη, ρε. Θα απαντήσει. Τι να απαντήσω. Ποια είναι αυτά τα επιδόματα που μπορεί να πάρει και να επιβιώσει κάποιος. Σου πω εγώ. 30 ετών. Ναι. Του δίνει 4-5 εκατοστάρια επίδομα. Δεν ξέρω ποιο είναι το επιδόμα. Η γιαγιά του ζει. Θα είναι καμιά 70. Πώς πάει... να παίρνει η γιαγιά του. Δεν το σκέφτεται πώς θα πάει η γιαγιά του. Πώς να παίρνει. Θα πάει 85. 15 χρόνια ξέρει τι είναι. Πόσα 4.500 έσημα την περνάει φραμπαλά. Ζει και η μάνα. Ζει και ο παπάς. Γκόμενα δεν έχει, αν έχει καμία. Που αν την πάει στο πάρκο, γυρίζει πίσω, κάνει και κανένα μεροκάματο, ξέρω εγώ αυτό κτλ. Και βολεύεται. Πώς θα βγάζει. Έτσι δηλαδή. Ζούνε! Έτσι ζούνε! Έχεις παραδείγματα να μου πεις ο Λέδη τι έτσι. Παραδείγματα να έχω, ρε κόκκινε. Οι σωστοί και οι αυτοί και τα λοιπά, τα παιδιά που έχουν ένα μόρφωση κτλ. Σηκωθήκαν και φύγανε στο εξωτερικό. Αν βρήκανε. Αν βρήκανε τα παιδιά. Γιατί δεν είναι τόσο απλά τα παιδιά. Αν βρήκανε τα παιδιά. Εντάξει. Δεν μπορούμε να τους παίρνουμε λοιπόν, τους βάζουμε στο μήλο και να λέμε ότι τα παιδιά είναι τεμπελίδες. Πόσοι ζουν με επιδόματα, σου λέω. Πόσοι. Πόσοι είναι αυτοί, χίλιοι. Λέω πώς δεν πήγαν να ψηφίσουν το 50% γιατί δεν είχαν συμφέρον. Οι άλλοι που είχαν πήγαν. Ποιο είναι το συμφέρον που μπορεί να είχαν. Το συμφέρον που μπορεί να είναι από μια κλίση. Εγώ να πάω να, δευτερόλεπτα. Από μια κλίση. Από μια τράπεζα, από ένα δάνειο. Από μια επιχείρηση που θέλει μέσω ξέρω εγώ, να παρακάμψει ένα χαρτί. Από τέτοιε λεπτομέρειε ένα κάρο. Τι όφελο το όφελο είναι αυτό για αυτό. 100 ευρώ, 200. 200, 1000 το. Δεν ξέρει. Δεν ξέρει. Και τι θα κάνει. Ο Έλληνα τελευταία... τα τελευταία δύο χρόνια έχει κάσει με τα επίσημα στατιστικά πάνω από ένα μισθό ετησίω. Να τον πα το φλόρο από τον Ορεστιάδα στο τρίτο σώμα. Πώ δεν έχει. Έχει. Και τι άλλαξε. Ο φλόρο δεν μπορεί στο Ορεστιάδα, θέλει εδώ. Τι θα πάθει δηλαδή εκεί. Ρε κόκκινε, δεν σου λέω. Σου λέω τι κάνουν. Δεν θα κάνουμε τον ανάγκη. Δεν διαφωνώ ότι το κάνουν. Και... Πώ ψηφίζει ο άλλο και τι κάνει ο άλλο. Άιντε. Ο άλλο να πάρει, ξέρω εγώ, κάνα επίδομα, κάνα εσπατάκι και τα λοιπά να χωθεί. Όλοι έχουν. Και αυτό πάει. Το Καραμαλή γιατί το ψήφισαν 100% εκεί πέρα. Αν είχαν κάποιο όφελο. Τον αγάπησαν, εσένα ρωτά. Του Σεραίου ρωτά. Του Σεραίου ρωτά. Πήγα εγώ απάνω. Μετά το τρένο. Πριν την Καριστίνου. Και. Θες να σου πω τι έγινε. Φυσικά. Κόντεψε να με δίνουν οι Σεραίοι που έβρισε τον Καραμαλή. Ξύλο θα έτρωγα. Τι Καριστίνου τώρα. Πήγα εγώ. Τι Καριστίνου. Καριστίνου έχανε και το παιδί τη η γυναίκα. Εγώ πήγα που δεν έχασα παιδί. Πήγα με το δικό μου το παιδί. Με λέει παπά σε δίνουν. Λέει, πάμε. Μην κάνει λέει αυτό κτλ. Θα με δέρναν οι Σεραίοι που είπα για τον Καραμαλή. Και εσύ τώρα θες αυτό το λαό να το σεβαστώ. Να πούμε ότι θα κάνει επανάσταση. Πήγε από εδώ. Πάλι θέλω, θέλω να μην τα μηδενίζει. Δεν μηδενίζω τίποτα. Σου λέω αυτά που ζω. Δεν σου λέει αυτά που δεν ζω με βιώματα. Πάμε παρακάτω. Γιατί δεν τίποτα, κανένα καλό δεν βάλω. Οι υπόλοιποι δεν τα έχουν. Ποιοι είναι οι υπόλοιποι. Οι υπόλοιποι άνθρωποι δεν έχουν βιώματα. Έχουν. Όλοι έχουν τα βιώματα. Όλοι. Όλοι βρίζουν, όλοι βρίζουν τους πολιτικούς και όλοι τρέχουν από πίσω τους. Τι να κάνω εγώ, τον επαναστάτη τον κάνω εγώ. Φτάνει τόσο που τον έκανα. Κάλεσε την απεργία σου, κάνε την επανάσταση και άσε με εγώ να έρθω να κάνω την εκπομπή μόνος. Πάμε παρακάτω. Άντε μπράβο. Επαναστάτες του κόλου όλοι. Άιτε. Μην εκφραστώ χειρότερο δεν κάνει. Έχω και μια ευγένεια. Με τον Τζορτζ Νόρις κάνω ακόμα. Εντάξει. Εντάξει. Δεν υπάρχει. Αυτό που ζω δεν υπάρχει. Όλοι σα πιάσαν ο πόνος. Κάνω απεργία. Ξέρεις γιατί κάνεις απεργία. Όχι, λέει δεν ξέρω. Επειδή με βγάλαν από την Ένωση λέει, και είμαι στα δικαστήρια. Γι' αυτό τι κάνει, δεν το κάνει για τον άλλο. Και ζητά από τους άλλους να είναι αλτρουιστές. Δηλαδή να το δέρνεις από την Τούμπα μέχρι το χωριά να το δέρνεις. Κλωτσιές, μπουλιά, να το δέρνεις. Μεταφορικά το λέω. Να το δέρνεις με τα λόγια δηλαδή. Για να μην προάγουμε βία. Ενώ το είπε και, φραστικά μετά, να τον... και μετά πάει το σώσιο. Σιγά σιγά, φραστικά να τον δέρνεις. Φραστικά με το λόγο σου. Να του λες τι πράγματα είναι αυτά. Και επειδή για σαν πορεία χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί ένα φίλο μου στέλνει ένα μήνυμα το οποίο λέει πολλά. Όταν ο Χίτλερ προσπάθησε να κάνει την γερμανική αυτοκρατορία, μου στέλνει τις μέρες σε αντίσταση που προέβαλε κάθε χώρα. Λοιπόν, θες να μάθεις. Όχι. Ναι. Ποιος το λέει αυτό.
Οι μεγαλύτεροι δοσύλλογοι και ρουφιάνοι. Να τελειώσω. Τους βρήκε εδώ πέρα. Να τελειώσω. Ελλάδα 219 μέρες. Νορβηγία 61, Γαλλία 43, ναι, που ήταν η υπερδύναμη της εποχής. Ναι, άκουτορ. Πολωνία 30, Βέλγιο 18, Ολλανδία 4, Ιουγκοσλαβία 3, Τσεχοσλοβακία, ναι, Λουξεμβούργο. Ναι, ναι. Δανία και λοιπές χώρες 0. Ναι. Και η Ελλάδα έκανε 219. Άκου τώρα για την είναι Ελλάδα. Που ο λαός αυτός δεν αντιστέκεται. Άκου τώρα το έργο. Που τώρα. Λέγανε... Άκου τώρα το έργο. Τα πες. Άκου εδώ εμένα. Από ομολογίες γιαγιάδων, φίλων των γιαγιάδων, παππούδων κτλ. Από ιστορικούς κτλ. Ψάκανε να βρούνε στις άλλες χώρες ρουφιάνους για να... και στην Ελλάδα είχαν κάνει ουρά οι δοσύλλογοι εδώ πέρα. Είναι αντίσταση των Ελλήνων. Είναι φίλοι μας οι Γερμανοί. Βάλτε να τα ακούσουν. Είναι φίλοι μας οι Γερμανοί. Για αντίσταση ρε που σου στέλνει ο άλλος. Έχεις τρελαθεί ρε, ναρκωτικά παιδιά. Είναι πραγματικά νούμερα. Και πραγματικά νούμερα, τι 219 μέρες περνάγανε μπέικα εδώ πέρα οι Γερμαναράδες. Μπέικα. Άλλο, έχεις κάνει καλό. Άκου τώρα σχόλιο, ναι. Άμα δεν ξέρει ο άνθρωπος, ναι, γράφει ό,τι νομίζει. Πρέπει να θέλει κάνει. Ποιος πάνω σκούνστης και πας καλά, συστημικός ή φούλ ήτανε. Να μιλήσω τώρα ή θα βάλει το γράφει. Βάλε, βάλε. Βάλε. Συγγνώμη, βάλε. Είναι φίλοι μας οι Γερμανοί. Ουρές ήτανε. Ουρές. Οι καταδότες, ουρές. Ουρές. Όποιος ξέρει, εμπρός λοιπόν. Είναι φίλοι μας οι Γερμανοί. Ένα τι έγινε, ρε κόκκινα, σου κόψε εδώ το. Τι λέει αυτός. Ότι τι. Μίλα. Μίλα. Πες ό,τι θες. Τι να πω. Πες ό,τι θέλεις. Από ό,τι θέλω. Τι θες να σου πω. Ό,τι θέλεις. Ούτως ή άλλως ό,τι θέλεις. Α, δεν συμφωνείς με αυτά που λέω. Τους λες 200 χρόνια τι επανάσταση κάνατε. Τίποτα. Πήγα εγώ στις Σέρες για να το τελειώνουμε το θέμα. Ένα μήνα μετά το δυστύχημα που ήταν φρέσκο. Και λέει, θα βγει πρώτος, λέει ο Καραμαλής στους ψήφους. Χαζός, λέει, είναι ο Τσίπρας που έβαλε, λέει, στις Σέρες. Ο Τσίπρας με το μυαλό του. Άρρωστο, απληροφόρητος να πούμε. Πήγε με το μυαλό του να βάλει στις Σέρες υποψηφιότητα. Και κατατροπώθηκε. Καταποντίστηκε ο κύριος Τσίπρας στις Σέρες. Μάζεψαν, λέει, 600.000 υπογραφές. Και ο Χριστόδουλος μάζευε. Και ο Χριστόδουλος. Και τώρα που θα γίνουν εκλογές, ευρωεκλογές, αφού θες να μάθεις και δεν θες να μιλήσεις, θα πω εγώ. Στις ευρωεκλογές, λοιπόν, θα κατατροπωθεί η Νέα Δημοκρατία. Και ξέρετε γιατί. Δεν έχουν συμφέροντα τα λαμόγια εμείς. Οι Έλληνες με τους πολιτικούς στις ευρωεκλογές, πού να μας βολέψουνε. Να πάει στο Χάρβαρντ ο κόκκινος ή εγώ να πάω στις Βρυξέλλες, ξέρω εγώ να φάω παγωτό κεράσι εκεί στις Βρυξέλλες. Δεν έχω. Οπότε οι μάγκες, δεν και καλά θα βγουν τώρα στα αυτά, συστημικά αυτά κτλ. Κανάλια, θα πούνε κατατροπώθηκε ο Μητσοτάκης, πήρε το μήνυμά του. Μόλις ξαναγίνουν εκλογές, για να πάρει το επίδομα, τώρα δεν έχει επίδομα. Στις ευρωεκλογές δεν έχει. Το λαμόγιο πολίτης, εμείς δηλαδή. Δεν έχουμε να παίρνουμε κάτι από αυτές τις εκλογές. Εγώ αυτό δεν χάσε ένα εκτίδομαι εγώ. Το κοινό θα. Σε μη μιλάς. Κάτσε στην άκρη, θα πάρει το μεροκάματο. Ρε, κάτσε, πάρει το μεροκάματο στην άκρη. Κάτσε δίπλα, πάρει το μεροκάματο. Θα ανοίξουμε γραμμές, θα περάσει η ώρα, θα τη βγάλεις και εσύ. Πάει έτσι. Α, τώρα πάει έτσι εκπομπή. Όχι, είναι τώρα ευρωεκλογές. Μιλαθεί. Άμα μιλάω εγώ, κάτσε άκου. Τι άκου, δεν έχω να πω. Κάτσε άκου. Είπα εγώ δεν έχει να πει. Μιλαθεί. Δεν αφήνω να μιλήσει. Δεν μου πες ρε μίλαση. Μα με διακόπτει εσύ. Πρώτα αυτός. Μιλάω κάτι, λέω κάτι. Λέω κάτι εκείνη την ώρα. Τώρα αν αυτό θέλει σοβαρό. Τι να σου πω. Εσένα σ' αρέσει να διακόπτουν. Εμένα. Ναι. Μια ζωή με διακόπτουν. Εσύ δεν βάζεις γλώσσα μέσα όμως. Δεν τη βάζω μέσα τη γλώσσα. Ο άλλος με πληρώνει την έχω έξω τη γλώσσα. Όχι να γλυφώ όμως, να μιλάω. Ποιος σου είπε ότι γλύφεται. Ναι. Θα έρθουν οι εκλογές τώρα, θα κάνουν αντίσταση οι Έλληνες εκ του ασφαλούς. Στις δημοτικές εκλογές τι όφελες είχαν. Ποιος είχε λέει. Στις δημοτικές εκλογές. Τα προσωπικά τους, ποιος μπει στο Δήμο. Ωραία. Τότε γιατί ο Μπακογιάννης καταποντίστηκε στην Αθήνα. Τι έκανε ο Μπακογιάννης. Καταποντίστηκε. Δεν είχε να διορίσει ο Μπακογιάννης στην Αθήνα. Τι λες. Δεν είχε. Τι λες. Διορισμένοι ήταν όλοι. Τι λες. Ναι, αυτό που σου λέω. Μου πιάζει τώρα τον Μπακογιάννη, το νούμερο ένα ανύπαρκτο. Η μεγαλύτερη ανατροπή όλων των εποχών ήταν αυτή που έγινε. Σε Δήμο. Δεν μιλάμε για εκλογές. Μικρό ήταν. Τι Δήμο και Λουκά Καρά Δήμο, ρε. Τι Δήμο. Είναι μικρό αυτό που έγινε. Τους είπανε ότι παοξίδες, μην ψηφίζετε τον. Πώς το λένε, μην ψηφίζετε τον. Όχι, ο Ζέρβας έχασε. Ο Ζέρβα. Γιατί πήρε προμότερ εσένα. Άκου τώρα εμένα. Πήρε σε ένα προμότερ. Άκουρε εμένα τώρα. Πήγε ο Ζέρβας, τον είδε φωτογραφία με τον Μαρινάκη.
Ο άλλος την είδε να πούμε παοξής, πήρανε γραμμή και ψηφίσανε στο Δήμο τον κύριο, πώς θέλω, τον καινούριο. Αγγελούδη. Τον κύριο Αγγελούδη. Δεν έκανα καμιά επανάσταση. Τι επανάσταση να κάνουν, αυτός ο Φουκαράς ο Ζέρβας φωνή είχε, μιλιά δεν είχε να πούμε. Ποιο αντιεπικοινωνιακό άνθρωπο δεν έχω δει. Καλό παιδί, τίμιο παιδί, δεν έκρεψε όπως και ο καινούριος δήμαρχος, μαθαίνω τίμιο παιδί είναι. Δεν βγήκε σε μια γειτονιά να πούμε ο Ζέρβας. Ο Ζέρβας, ξέρεις γιατί έχασε τις εκλογές. Άντε να στο πάω και αυτό να τελειώνει. Ο Ζέρβας ήταν ένα παιδί. Γιατί τώρα έλεγες εσύ. Περίμενε ρε κόκκινε. Περίμενε. Ο Ζέρβας ήταν ένα παιδί. Προμπότε. Από πλούσια οικογένεια, θα φάσει αγωνιά στα μούτρα. Από πλούσια οικογένεια, δεν ήταν περπατησιάρης να πούμε στα λαϊκά τα στρώματα και δεν μπορεί στα 57 του που εκλέχθηκε, 56 του. Μια χαρά ήταν. Να γίνει, κάτσε ρε, να μιλήσει. Ήταν συνεχώς στις λαϊκές, τα καταστήματα. Σταμάτα, φέρ το κινητό στο κεφάλι. Σταμάτα, μη θα σπάσει το κινητό γιατί το κεφάλι σου είναι αρναούτικο να πούμε. Λοιπόν, άκου να δεις. Δεν ήταν ο άνθρωπος να βγει, σφιγμένος έβγαινε. Bon vivere ήταν, δηλαδή ο Βαρδάκης θα βγει, ποιο πολλούς ψήφους θα πάρει. Με συγχωρείς, ναι, επειδή κάποιος είχε τρόπους. Ήτανε... Σε ποια Θεσσαλονίκη ρε, θα βγεις με τρόπους. Εγώ τον είχα δει φίλε και στις λαϊκές και στα μαγαζιά παντού. Πού τον είδες, σε ποια λαϊκή, με το ζόρι ερχόταν. Ρε. Τι λες, ρε. Εκεί τα λαϊκές του μύριζαν τα λεμόνια και τον βρώμα καταλάχανε να πούμε. Άσε με τώρα. Δεν ήτανε να λαϊκή. Δεν τρέπεσαι λίγο. Γιατί εγώ καθόλου δεν τρέπομαι. Το να μου λες ότι ήτανε. Του βρωμάγανε οι μελιτζάνες και τα ψάρια και πήγαινε και απολυμανότανε. Έμπαινε κάτω από την απολυμάντρα να πούμε και τον απολυμάνανε να πούμε. Γι' αυτό δεν βγήκε. Δεν ήτανε στα λαϊκά στρώματα να πούμε. Α, δεν φταίσαι δηλαδή. Και εγώ φταίω. Εγώ τι κάνω και δεν πετυχαίνω. Φταίω εγώ, φυσικά φταίω εγώ. Φυσικά. Αν κάνω 100 διαφημίσεις και οι 90 πάνε καλά και οι 10 δεν πάνε καλά. Τρεις στους τρεις δημάρχους τους κατέστρεψε, ρε πλάκα. Ποιους δημάρχους κατέστρεψε. Πάμε σε. Θα πάρω το φερέτη, θα σε φτιάξει τη γραμμή στο διάλειμμα. Πάρω όποιο θέλεις. Ο τρομπαλά να πούμε. Μπήκαμε στη δεύτερη ώρα της εκπομπής και φυσικά είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να διαγράψουν οριστικά το όχημά σας, αρκεί να τηλεφωνήσετε στο 18133, κρατώντας μόνο την άδεια κυκλοφορίας αυτοκινήτου, και οι αδερφοί Κωνσταντινίδη έκαναν τα υπόλοιπα γρήγορα, αξιόπιστα, δίνοντας παράλληλα την καλύτερη τιμή της αγοράς. Και όλα αυτά με τηλεφώνημα στο 18133 ή στο axa.gr. 9.55 και το μήνυμά στο 54045. Με 25 λεπτά του ευρώ τη χρέωση του μηνύματος, Μετρόπολης 95,5 στο inbox σταθμού ή στο ποστάρι με τις εκπομπές σχολιάζετε τα όσα συζητάμε με τον Κωστή. Οι φίλοι του ΠΑΟΚ έχετε την ευκαιρία να κερδίσετε 6 προσκλήσεις για τον μπάσκετ ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και την ΑΕΚ. Η κλήρωση θα πραγματοποιηθεί την 5η στις 2 παρατέταρτο. Γράφετε α02 κενό. ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54344 προκειμένου να κερδίσετε μία από τις 6 προσκλήσεις. Για εσάς οι οποίοι δεν θέλετε περιορισμού στο φαγητό και στις επιλογές οποίες θα κάνετε, αν έχετε όρεξη, όρεξη να έχετε δηλαδή, Let It Be και φυσικά All You Can Eat, ό,τι και αν φας, με 7 ευρώ και 90 λεπτά καθημερινά από τις 6 και τις Κυριακές από τις 12 έχετε All You Can Eat στα καταστήματα Let It Be στο Δεκανήσου, στην Κούσκουρα και στην Νίκης με Βενιζέλου, για να απολαύσεις ξανά και ξανά τις αγαπημένες σου γεύσεις. Και φυσικά για τα μικρά παιδιά All You Can Eat με 3 ευρώ και 90 λεπτά. Απαντάω στο 487. Τι είπε αυτός? Ποιος πάνω κομμουνιστής, λέει, πας καλάρα, συστημικός φούλη ήταν, πανάκριβος και με πολλά χρήματα, να είχαμε να λέγαμε επαναστάτης ήταν. 487, επειδή μάλλον δεν καταλαβαίνεις τι είπε. Είπε ο Πανούς ότι είναι πιο αριστερός από αυτούς. Ο Πανούς με είπε στο Πολυτεχνείο, μας δέρναν οι κουκουέδες για να μην μπούμε μέσα. Και δεν πουλούσε ποτέ τρέλα ότι είναι κάτι. Τρέλα πουλούσε γενικώς και το έκανα και πάρα πολύ καλά. Εντάξει, δεν δήλωσε κομμουνιστής. Και στο κάτω-κάτω, εγώ από αυτό που έχει πει το κουκουέ, κρατάω ότι δεν θέλουμε να κυβερνήσουμε ποτέ. Ας τους ανθρώπους να ρεσικέσαι. Δικαίωμά τους. Ας τους να μπούμε στη Βουλή και αυτοί. Ας να μπαίνουν, πάνε, έχουν ένα κομμάτι που τους ψηφίζει και δικαίωμά τους. Άστος, η γιαγιά μου ήταν, μην με κάνεις τώρα, έχω και συναισθηματικό με τους κουκουέδες εγώ. Αριστερό σόι. Εντάξει. Θυ μου εξορίες αυτά, εντάξει. Είχαν την ιδεολογία τους, νομίζανε ότι θα σώσουν την κατάσταση, θα φέρουν τον καπιταλισμό, τον πυροβολήσουν. Εντάξει, νομίζανε, τι έκαναν. Κάναν τον αγώνα τους. Άδοξα έληξε ο αγώνας τους. Κάναν τον αγώνα τους. Κάνανε.
Φύγανε, τουλάχιστον με τη συνήθεια του καθαρή ότι κάνανε τον αγώνα. Φυσικά κάνανε. Ωραία. Αν θέλουμε λοιπόν να μην κλείσουμε τα μάτια σε αυτό το έγκλημα που έγινε και σιγά σιγά αποκαλύπτεται και τι και τι και τι και τι, γιατί κάποιοι λέγανε, αποκαλούν ένα κομμάτι του κόσμου ψεκασμένους. Βρήκανε ξυλόλιο. Κόκκινε, από τη στιγμή που ο Έλληνας λειτουργήσε στις Σέρρες έτσι, δεν ασχολούμαι με τα τρένα. Αυτό δεν γιατί στις Σέρρες πήγα και εγώ. Δέχομαι αυτό. Κάτσε λίγο, ρε. Το δέχομαι αυτό. Κάτσε. Αυτό δεν είστε πιο ευαίσθητοι από εμάς. Ποιος το είπε αυτό? Δεν είστε πιο ευαίσθητοι από εμάς. Πήγα στις Σέρρες, με πιάσαν πέντε γυναίκες, 40-45 που έχουν παιδιά στο δημοτικό, 35. Να σου πούμε για το γήπεδο. Ωραία. Με κάνανε το μυαλό ο Μπαρούτι, πήγα ούτσι, έβρισα τους Σέρρεους, με κάνανε καταγγελία στον αντιπροληπτικό τέλος πάντων κτλ. Το αποτέλεσμα ήταν ούτε το γήπεδο να φτιάξουν, σου έδωσε λεφτά ο Καραμαλής και ένας. Τέλος πάντων από εκεί και το γήπεδο ακόμα δεν έγινε. Και άμα ασχοληθούμε με το γήπεδο, έχουμε να πούμε πολλά. Και ποιο το όφελος έχω να ασχοληθώ με το γήπεδο? Καταγγελία έφεγα, τους έβρισα. Έκανες αυτό που ένιωθες. Περίμενε, ρε κόκκινε. Περίμενε. Εσύ με τη συνείδησή σου είσαι καθαρός? Όχι. Γιατί? Έκανες αυτό που έπρεπε για το γήπεδο. Ήταν για τα παιδιά. Αλλιώς δεν θα το έκανα. Ακριβώς. Καλά έκανες. Ήταν για τα παιδιά. Θα σε κατηγορήσεις κανείς γιατί το έκανες. Ε? Σε κατηγορεί κανείς για αφεντικό που φάγαμε την καταγγελία ότι τους έβρισαν να μου. Και έχει δίκιο. Σου λέει μας κατήγγειλαν. Αυτό έγινε ένα λάθος και από εκεί πέρα είναι και θέμα χαριστίας. Ναι, εγώ μου τώρα σε καταλαβαίνεις ότι χωρίς κέρδος κέρατα τώρα να έχουμε. Είναι ιστορίες. Και θέμα χαριστίας αυτό. Τι λέω. Να κάνουμε τώρα. Τι να κάνω εγώ το ρεμπέν των δασών της δημοσιογραφίας, τι να κάνω εγώ τώρα. Στο ζήτημα. Τον έκανα, φτάνει. Βγείτε εσείς μπροστά οι καλοί, να τελειώνουμε. Κάνε εσύ το Μητσοτάκι. Εμένα τρεις φορές ο Μητσοτάκης μου ρίξε το Facebook και δύο μεγάλες χορηγίες δεν τις πήρα εξαιτίας του. Θα κάνω κι άλλη επανάσταση. Θα πεθάνω στο Γαρίσιο, στο τελευταίο όροφο, στο υπόγειο. Άσε, πάω στον πρώτο τουλάχιστον. Τράβα στα υπόλοιπα θέματα. Έιτε. Δηλαδή λες για τα Τέμπη. Τελείωσε τα Τέμπη. Να το πνίξουμε. Τελείωσε. Την πνίξατε οι Έλληνες με την ψήφο και στις Σέρρες. Την πνίξατε. Τώρα η Καριστιανού, άστι να τρέχει. Χαροκαμένη μάνα είναι. Καλά κάνει και τρέχει. Και με τον Χριστόδουλο. Χωρίς να έχετε κάνει αυτό, υπογράφατε. Είμαι αυτό για τις ταυτότητες. Άμα σας έλεγε ποιος κυβερνούσε τότε ο Τσίπρας, δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Δεν θυμάμαι ποιος ήταν πρωθυπουργός, ούτε με νοιάζει. Ο Σαμαράς, ποιος ήταν, δεν θυμάμαι. Με τις ταυτότητες δεν ήταν ο Μητσοτάκης με τον Χριστόδουλο. Τότε γίνανε Παπανδρέου. Δεν ήταν. Παπανδρέου ήταν. Παπανδρέου, όποιος ήταν ο άνθρωπος. Τέλος πάντων. Άμα τους λέγανε πόσα παίρνει σύνταξη, έλα εδώ, 8 κατοστάρικα, μάλιστα. 7-30. Αν υπογράψεις. Κανένας δεν πήγαινε να υπογράψει. Κανένας. Πήγαινε εκτός ασφαλούς και υπογράφανε. Έκανε ο Χριστόδουλος το κομμάτι του. Εντάξει. Έχεις τίποτα άλλο να πεις? Δηλαδή άρα να φύγουμε και να πούμε δεν κάναμε τίποτα γιατί δεν αλλάζει τίποτα. Γιατί εσύ τι κάνεις δηλαδή? Ρε, ας τι κάνω εγώ. Λέω να φύγουμε και να... Οποιανού η καταστροφή χτυπήσει το σπίτι, κάνει αυτός. Αυτό κατάλαβα εγώ. Αυτή η λογική δεν οδηγεί πουθενά. Αυτό κατάλαβα εγώ, κόκκινε. Καλά έκανες και το εγώ αυτό κατάλαβα. Δεν οδηγεί τα άλλα τα ακούω βερεσέ από όλους σας. Μόνος του είστε δεν... τόσο φιλοτομαριστή. Είμαστε τόσο φιλοτομαριστή λαός. Τέτοια φιλοτομάρια είμαστε για τον εαυτό μας και τους γιου που δεν μας νοιάζει τίποτα άλλο. Εγώ αυτό κατάλαβα. Άρα, αν κατάλαβα λάθος, με τα δεδομένα δικά σου. Με τα δεδομένα δικά σου είμαστε ο χειρότερος λαός όλων. Από τους χειρότερους λαούς, ναι. Είμαστε. Και η πολιτική που έχουμε είναι περισσότερο καλή από όσοι μας αξίζουν. Εκεί κατέληξα εγώ. Κάνοντας κοινωνιολογική προσέγγιση. Ωραία, πού είναι λαό μας, η καλοσύνη τους, πού είναι? Ορίστε. Η καλοσύνη. Δεν έχει καμία καλοσύνη. Λέω εγώ. Εσύ και τελειώνω. Είπες. Λέω ότι δεν μας αξίζουν καλύτεροι πολιτικοί. Μη σου πω ότι είναι καλύτεροι από εμάς οι πολιτικοί. Γιατί? Γιατί δεν είμαστε καλοί σαν λαός. Αυτό λέω. Προφανώς έχουμε αυτό που μας αξίζει. Μα, ειδικά, φυσικά έχουμε παραπάνω από αυτό που μας αξίζει. Άνοιξε γραμμές. Το τερματίζεις. Το τερματίζω, ναι. Αυτή είναι η δική μου διαπίστωση. Μα, αν κάνω λάθος εγώ. Ή είμαι λάθος, το κοινό θα πει λάθος κάνεις, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εγώ έχω κάνει την αυτοκριτική μου. Κωστή, η διαφορά έχεις ποια είναι? Για πέμου. Το δικό μου το λάθος, το δικό σου το λάθος. Ναι. Δεν κοστίζει τίποτα. Ναι. Αυτόν το λάθος κόστησε 57 ζωές. Αγόρι μου, το καταλαβαίνεις το έργο. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Όταν θα μας πει πάρε ένα ΕΣΠΑ 20.000 για μη μιλήσεις, φουφ, πλονζόν, τα πήραμε. Τελείωσε. Τους διόρισε ο Καραμαλή, τελείωσε, τελειώσαμε. Τέτοιοι είμαστε. Όλοι βάζουν και τον εαυτό μου μέσα. Δεν είναι από το εξαίρεση. Τι δηλαδή είναι... δεν είμαι εγώ καλός. Θα κάνει ο φίλος ο Βελόπουλος τον καλό. Κατάλαβες, εκεί με τρελαίνει ο Βελόπουλος. Εγώ ζήτησα από κάποιον. Που μιλάει με τον Ιησού Χριστό και παίζει τάβλο. Ζήτησα από κάποιον. Παίζει πόρτες και πλακωτό με τον Ιησού Χριστό. Ζήτησα από κάποιον να ψηφίσει Βελόπουλο.
Έτσι, τρίβεσαι, σε βλέπω εδώ στα τηλέφωνα. Ποιος τρίβεται? Τρίβεσαι, στέλνει μηνύματα. Τον αναφέρει. Ένας καλός υπάρχει εκεί, ο Κόκκινος, έκανε και βάντα κτλ. Βέβαια, γιατί να πήγε το Μάτζιο και τον, εμένα και τον Κουλιανό. Και. Κάνω μια. Ως βέρκος μας, να πούμε. Ενοχλήθηκες που κάποιος είπε καλή κουβέντα για μένα? Όχι, καμία καλό δεν ενοχλεί. Ενοχλήθηκε που αυτός είπε καλή κουβέντα για σένα. Πάμε παρακάτω. Πάρ' το τηλέφωνο και δεν τον μιλάω. Και εγώ τι φταίω γι' αυτό? Τελείωνε, πάρε γραμμές. Πες την κοπέλα. Άκουσε τον Αβαντάρο. Ναι, έτοιμος είσαι. Άκουσε τον Αβαντάρο. Γιατί δεν βρήκε τον παπά του ή βρήκε τον παπά τη Λατινοπούλου. Γι' αυτό δεν τον Αβαντάρισε. Τι είναι ρε Κόκκινε, οι παίκτες να του αναδείξει? Φυτά, τα σπείρει. Μια ολόκληρη διαδικασία χρειάζεται να σωματωθούν. Στο εξωτερικό δεν χρειάζεται, το χρειάζεται. Πώς θα έχετε στο μυαλό σου? 2-31-0-90-90-90. Μέχρι σήμερα θα είναι ο Κόκκινος εδώ, αύριο θα λείπει, την Πέμπτη θα είναι εδώ. Ό,τι θέλω να του πείτε το λέτε τώρα. Γιατί αύριο απεργεί. Και τι είναι αυτό το κακό? Αλλά δεν ξέρει γιατί απεργεί. Αυτό είναι το κακό. Δεν είναι το κακό ότι απεργεί. Ότι δεν ξέρει ποια είναι τα αιτήματα που απεργεί. Τα ξέρει? Όχι. Ο γιατρός είπε να λέμε ναι. Βρε, ο γιατρός είπε. Εσύ έχεις να πεις. Ο γιατρός είπε. Ο γιατρός είπε να σου λέμε ναι. Βρε, ο γιατρός είπε. Εγώ σου λέω, κάνεις απεργία. Δικαίωμα είναι η απεργία μου, τα είμαι εδώ τα παιδιά. Ναι, σωστά, ωραία. Ξέρεις γιατί κάνεις απεργία? Για τα τέμπη. Για τα τέμπη κάνεις απεργία. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Κάνει απεργία αυτός. Ναι. Και δεν μπορεί να μην δεν κάνει, γιατί είσαι στα δικαστήρια με την άλλη. Με την ένωση. Γι' αυτό κάνει απεργία. Με ρώτησες κάτι. Σου απαντάω, γιατί φαγώθηκες, ναι, και επιμένεις να λες κάτι το οποίο δεν σου το επιτρέπω. Σου το είπα και πριν. Δεν σου επιτρέπω να μην μου επιτρέπεις. Μας απαντάω, ανταπαντάω. Σε έχουν πυροβολήσει ποτέ? Παραλίγο. Στην Εγκρατεία πριν χρόνια θα με πυροβολούσε ένας Γεωργιανός. Πλησιάζει η ώρα. Ναι. Πλησιάζει η ώρα. Έχεις μάγνουμ? Τι σε νοιάζει τι έχω? Κολτ 45. Τι σε νοιάζει? Εντάξει. Αν ξέρω ή όχι, τα γνωρίζει. Βέβαια, σε αυτά δεν πιάνει. Ξέρω και ποιο και κάνει παρέα. Και που χωρί όλο και κάνω όπλο θα έχει. Αν θε, συνέχισε να λε βλακίε. Ξέρω, ξέρω. Αν θε. Έλα. Καμιά χειρομοβίδα έτσι να. Ναι, με αυτού που κάνει παρέα, φυσικά χειρομοβίδα θα έχει. Θα έχει το Ευαγγέλιο. Θέλει. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω. Όχι, δεν κάνει το Μάξ. Δεν θέλω, δεν κάνω το Μάξ. Πού να κάνω? Πες συγγνώμη. Συγγνώμη. Πάρε τι γραμμέ. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε. Έλα, καλησπέρα. Καλώ τώρα. Έχω να πάρω 8 χρόνια. Αύριο με τον Κηδεμόνο. Για πες γιατί πήρε σήμερα μετά από 8 χρόνια να πούμε. Κοίταξε, σπανίως συμφωνώ, διαφωνώ με τον Γρηγόρη και σπανίως συμφωνώ με σένα. Μάλιστα. Αλέξανδρε, τι κάνεις? Ποιος είναι ο Αλέξανδρος? Αλέξανδρος Ιωαννίδης. Ποιος είναι αυτός? Μερσεντές. Αυτός που κάνατε την δουλειά και σας κυνηγούσαν οι παοξίδες, αυτός ο Ιωαννίδης είναι. Μάλιστα. Γεια σου, Αλέξανδρε. Πέρασαν 11 χρόνια. Θυμάσαι που σας κυνηγούσαν οι παοξίδες να σας δίνουν? Αλέξανδρε, Αλέξανδρε, με φοράς ο κόκκινος. Είδες πως πέρασαν 11 χρόνια. Ξέρω εγώ. Εγώ πέρασα 11 χρόνια ένα Μερσεντές, μια βόλτα δεν μας έδωσες να κάνουμε. Αλέξανδρε. Ναι. Κοίταξε, όταν διοικήσω, εγώ σου υπόσχομαι το πρώτο δεδό σε σένα. Τι να περιμένω να πεθάνουν οι άλλοι, διοικήσει εσύ? Με τότε θα έχω πεθάνει εγώ. Θα σου πω λίγο για τα Τέμπη. Θα ακούω πρώτη φορά μεσημέρι και σήμερα δεν τελειώνει. Για λες, λέγε. Κοίταξε, αλλά άσε με να το πω. Κοίταξε, για τα Τέμπη. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Δεν μπορεί να δεχτεί κανένα ότι αυτή είναι η εικόνα που μεγάλωσε ένα δυστύχημα, η εικόνα που μεγάλωσε όλη η γενιά του 80, που είμαι εγώ. Δηλαδή, μπαίναν δημόσιοι πάλι μπάτε, σκύλια, λέστε. Ένα μισθό ανεξέλεγκτη. Και ζητούσαν από αυτούς τους ανεξέλεγκτες που μπήκαν από την πίσω πόρτα με ένα γλύψιμο του Τσοχαντζόπουλου οι διορισμοί, τώρα βγαίνουν στη σύνταξη. Γελάς καθόλου. Τι πράγμα είσαι. Ο θείος μου είναι 66, ναι, άνεργος τεμπέλης 33 χρόνια στο ΙΚΑ, μπήκε με 2.500 μισθό το 80. Γελάς ρε μαλάκα. Αυτός ο άνθρωπος ήταν διευθυντής τεχνικής υπηρεσίας του ΙΚΑ, βγαίνει σύνταξη του χρόνου. Από αυτόν τον άνθρωπο αν γίνει ένα έγκλημα. Τι να ζητήσεις να πούσε από την πίσω. Μη βρίζεις ρε Θήριο. Μη. Έχει τη Mercedes γι' αυτό βρίζει. Άμα είχε τη Seat δεν θα έβριζε. Καλησπέρα. Αλέξανδρε, πάρε εκτός αέρα παιδί μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Με ακούτε? Πολύ καθαρά κύριε. Ευχαριστώ. Ήθελα να ρωτήσω κάτι ρε παιδιά, γιατί όλοι έχουμε συλλεκτική μνήμη. Απέργησε κανένας, έκανε καμία απεργία για τους 101 καμένους στο μάτι? Όχι. Έκανε κανείς απεργία για τους 57 νεκρούς πνιγμένους με τη Δούρου τότε? Για τους εγώ αυτό που έχω να πω είναι ένα. Ότι? Ότι οι μοναδικοί χαροκαμένοι και λυπημένοι και στεναχωρημένοι είναι οι μανάδες και οι πατεράδες. Αυτό είναι φίλε. Έπεσε κεραυνό στο κεφάλι τους των ανθρώπων. Να ρωτήσω. Όλοι άλλοι το σώο τους κάνουν και την πολιτική τους αβάντα. Να ρωτήσω κάτι.
Όχι, να τελειώσω αυτό. Να τελειώσω, τελειώσω. Ναι. Παρακαλώ. Εμείς το βράδυ θα πάμε μια χαρά και αύριο θα δούμε τα παιδιά μας όσοι έχουμε. Για ρώτα τη μάνα της Χαριστίνου, πώς κοιμάται το βράδυ, γυναίκα. Τα βράδυ, όταν έρθει το βράδυ, το βράδυ είναι δύσκολο. Όταν είσαι άρρωστος, όταν έχεις στεναχώρια, το βράδυ, φίλε. Το βράδυ είναι, δεν περνάει το βράδυ. Δεν εγώ περνάει είμαι το από βράδυ. Την Αθήνα. Ναι. Έχω το παιδί μου στην Αθήνα και δεν μπορώ. Φαντάζεσαι να το χάρω. Δηλαδή ούτε στην ιδέα δεν μπορώ να αναζήσω. Είναι οι άνθρωποι ζωντανοί. Όλοι οι υπόλοιποι θα πάμε, θα πιούμε, θα βγούμε. Δυστυχώς αυτή είναι αλήθεια. Δυστυχώς αυτή είναι αλήθεια. Αύριο, αν συνεχίσουμε έτσι, αύριο είναι η σειρά μας. Ναι, φυσικά είναι η σειρά μας. Έτσι ρε, είναι. Φίλε, να σου πω κάτι. Εγώ σε πολιτικά παιχνίδια δεν μπαίνω. Αυτά είναι πολιτικά παιχνίδια. Ποιος το λέει αυτό, ρε φίλε. Ποιος το λέει αυτό. Ποιος το λέει. Εγώ το λέω. Ποιο είναι το πολιτικό παιχνίδι. Δηλαδή για πες μου. Το πολιτικό παιχνίδι είναι ότι με το μάτι. Τι σχέση έχει το μάτι. Ας τον ολοκληρώσω. Τι σχέση έχει το μάτι με τα Τέμπη. Το ίδιο πράγμα είναι. Το μάτι, φίλε. Ήταν η συνέπεια. Πολιτική ευθύνη. Ήταν η συνέπεια πολιτικών ευθυνών δεκαετιών. Και το άλλο είναι δεκαετιών. Ήτανε πολιτική. Και το τρένο είναι δεκαετία. Όχι, δεν ήταν δεκαετία. Εγώ κυκλοφορούσα με τα τρένα και μου λέγανε θα γίνει η στραβή. Πάρε στο πέμπτο βαγόνι. Δεν διαφωνώ. Υπάλληλοι. Και τα έλεγα πριν. Εγώ τα έλεγα. Η τεράστια διαφορά στο μάτι. Μπορώ να απαντήσω. Σας άκουσα. Ότι έγινε επί Νέα Δημοκρατία και εγώ σας άκουσα. Ναι. Δηλαδή είναι τόσο δυνατό το ΣΥΡΙΖΑ που έχει τη δυνατότητα και παρακίνητα νήματα. Αυτό λέτε. Θα σα πω. Όσον αφορά τα συνδικαλιστικό κομμάτι είναι. Όχι. Όλο τα αριστερά. Όχι, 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 κύριε μου. Το μάτι ήταν ένα ακραίο, φαινόμενο από το οποίο προέκυψε η πολιτική και ατομική αναλυσία ετών με τα αυθαίρετα τα οποία γίνανε και δεν υπήρχε. Έχετε πάει στο μάτι. Εγώ είμαι Αθηναίος. Εγώ έκανα μπάνιο στο μάτι. Αυτό, η ερώτηση αυτή, ποιο είναι το όφελος. Αν ξέρεις, σου λέει, εγώ πήγα στο μάτι. Να δείτε πώς είναι το μάτι. Έχετε πάει στο μάτι. Όχι, δεν έχω πάει, κύριε μου. Λοιπόν, θα σας πω εγώ που έχω πάει. Κύριε μου, ήταν αυθαίρετα. Ας το να πει. Όχι. Το μάτι είναι ένας δρόμος. Από πάνω δάσος με σπίτια, από κάτω θάλασσα. Αν ήταν αυθαίρετα, πάρα πολλά. Τι σημασία έχει. Και στο πώς δεν έχει σημασία, κύριε μου. Και στο πανόραμα της Μπούλας έχει αυθαίρετα. Πώς δεν έχει σημασία. Δεν παίζει ρόλο. Το ότι αφήσαν και καήκαν 101 άτομα. Ποιος άφησε, για να καταλάβω. Ποιος άφησε. Μην το πάμε πολιτικά. Επόμενη γραμμή. Θα την κάνουμε πολιτική ΣΥΡΙΖΑ. Ποιος άφησε. Και για ένα τόσο άθλιο θέμα θα το κάνουμε. Δηλαδή, εσύ τι λες. Ότι η μαμά της, η Καριστινού, άμα ήταν, ας πούμε, το ΣΥΡΙΖΑ δεν θα μάζευε υπογραφές. Δεν ισχύει αυτό που λες. Εγώ. Όχι, όχι, τον κύριο λέω. Αυτό είπα. Δεν είναι πολιτικό. Η μαμά, μα αυτό λέω, οι μαμάδες και οι μπαμπάδες και οι συγγενείς. Βασικά οι μαμάδες και οι μπαμπάδες. Οι άλλοι το ξεπερνάνε πιο εύκολα. Οι μαμάδες και οι μπαμπάδες δεν τους νοιάζει ποιος ήταν απάνω. Τους νοιάζει τι χάσανε, με ποιον ήταν κτλ. Δεν τους νοιάζει αν είναι δεξί ή αριστερή. Δεν τους ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Οι άλλοι, αν το εκμεταλλεύονται γενικά, σε αυτό έχετε δίκιο. Αλλά κανένα πατέρα, καμιά Καριστίνου δεν την νοιάζει αν ήταν ο Μητσοτάκης ή ο Τσίπρας επάνω. Είπε κανένα δεν είχε ευθύνη. Αυτή την καίη που έχασε το παιδί τη εκεί. Είπε κανένα δεν είχε ευθύνη η τότε κυβέρνηση για τα λάθη που γίνανε στη διαχείριση. Πάμε, κόσμο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς τον. Ρε κολλασμένο, έχει δίκιο όσο για του δοσύλλογου. Έχουμε μακρά παράδοση. Οι δοσύλλογοι ήταν. Τι λες τώρα. Α, ναι, αλλά ξεχνά ένα πράγμα. Εμένα μου λέγανε, άμα δεν φας το φαΐ σου, θα σε δώσω σε αυτόν τον δοσύλλογο με τους Γερμανούς. Ήταν καμία κοσαριά στην γειτονιά. Γι' αυτό έγινα μπουλούκος και έκανα προπόνηση μετά για να τα χάσω. Ναι, αλλά κοίταξε να δεις. Άρα για να υπήρχαν και οι δοσύλλογοι, υπήρχαν και αγωνιστές τότε. Φυσικά. Α, μπράβο. Αυτό θέλω. Εντάξει. Δεν ήταν μόνο δοσύλλογοι. Φυσικά υπήρχαν και αγωνιστές. Αλλά είχαμε και πολλούς από την άλλη μεριά. Ναι, ναι. Τι να κάνουμε. Κάτι άλλο θέλω από στον κόκκινο. Δύο πραγματάκια θα το πω πρώτο. Ότι όταν ένας έχει κατάθλιψη, τι πρόβλημα έχει. Όταν έχω εγώ κατάθλιψη, τι κάνω. Κάθομαι στο σπίτι μου, δεν βγαίνω έξω, δεν μπορώ. Όχι, πάτε στο γιατρό να σας δώσει αντικαταθλιπτικά χάπια. Αντικαταθλιπτικά χάπια. Τώρα ο ελληνικός λαός που είναι σε κατάθλιψη, σε ποιο γιατρό να πάμε. Σε νευρολόγο. Σε τρελό γιατρό θα πας. Θα σε δει ο τρελό γιατρός και τη διάλογο θα κάνει, σε πετάξει δύο χάπια. Αυτή είναι η ευθύνη. Έχουμε πάθει κοινωνική κατάθλιψη. Ναι.
Και δεύτερο κόκκινε. Αναφέρει συνέχεια το, μια καραμέλα ανάμεσα σας. Ότι οι κομμουνιστές δεν θέλουν να κυβερνήσουν. Χίλιες φορές. Δεν το είπα, δεν το είπα εγώ. Δεν, έχουν δεν, το μαζί τους. Δεν το είπα εγώ. Ήδη το. Αυτή το. Μαζί τους, δεν είναι. Καταρχήν κάνετε λάθος. Δεν το έχω πει εγώ. Ήδη το είπα. Ποιος το είπε. Όχι, δεν είπε. Ο Κουτσούμπας τι λέει. Ο Κουτσούμπας είναι κομμουνιστής. Αλλά να τον αφισβητήσεις δεν είναι, ξέρω εγώ, κάτι. Για ρωτήσει τον θέλει να κυβερνήσει. Μαζί με τον λαό μπορούμε να πάμε. Χωρίς τον λαό πώς θα πάμε, ρε αγόρι μου. Δεν θέλει να κυβερνήσει, κυρία μου. Δεύτερο, επειδή σα ακούω την κουβέντα που έδωσε για τον Κασελάκη. Κοίταξε, κουρασμένε. Αυτό ήρθε για να μείνει στην Ελλάδα. Και θα μείνει και αργότερα θα δούμε μια χαρά την πορεία του στο πολιτικό σχήμα. Τον άλλο μήνα έχω ραντεβού μαζί του. Ναι, να πα. Μετά το Μάη. Θα έχουμε άλλο πολιτικό σκηνικό, θα έχουμε λίγο ανακατοσούρα μετά τις ευρωεκλογές. Σημείωσέ το. Καλά, σε ευρωεκλογές θα κάνουν τους τσαγκούς τώρα οι πολίτες, γιατί δεν έχουν κάποιο κέρδος, κατάλαβες. Ναι, ναι, ναι. Τους τσαγκούς θα κάνουν. Μόλις έρθουν οι άλλες εκλογές, το παιδί αδιόριστο. Το έσπα να πάρουμε. Θα άραγε γονότα τότε. Και όσο για τους αγρότες, αν δεν ήταν του Κουτσούμπα η Θεσσαλή, όλοι θα ήταν στα σπιτάκια του. Στα γαλάκια. Σε καλό μεσημέρι. Καλησπέρα. Μάλιστα. Κλείστε το ραδιόφωνο αν έχετε την καλοσύνη. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Μάλιστα, ναι. Μάλιστα, εσείς. Καλησπέρα, γεια σας. Ήμουνα σήμερα εκτός. Με συγχωρείτε, δεν σας ακούω. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλύτερα. Τώρα... Μαλώναμε τον πρώτο μισάωρο. Τώρα μαζί Κατερίνα γυρνά. Κατερίνα γυρνάω. Ναι. Τι λέγατε. Λέγαμε γιατί αύριο έχει απεργία. Και ο κόκκινος θα λείπει και εγώ τσακώθηκα με τον κόκκινο γιατί θα λείπει αύριο. Έχει απεργία, γιατί έχει απεργία. Υπάρχει πανελλαδική απεργία με αφορμή το έγκλημα στα Τέμπη. Στο Τέμπη, ναι, ναι, ναι. Εντάξει, καλό είναι να ακουστεί ο κόσμος, μπας και πάει μπροστά. Πλεοφορία δεν θα είναι. Καλό είναι να μάθουμε την αλήθεια, φίλε. Ναι. Να μάθουμε. Την αλήθεια. Που, θα τη μάθει από τον Ευαγγελάτο την αλήθεια αυτός. Και τον άλλο, πώς το λένε, με τα γυαλιά, του Χατζη Νικολάου. Και από την Όλγα Τρέμι θα το μάθετε. Θα μάθετε την αλήθεια. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε αναφερθεί στο έργο το οποίο θα γινόταν, πού πήγαν τα λεφτά, πόσο πίσω πήγε αυτό το έργο. Μένω σε τούνελ, παιδιά. Καλό μεσημέρι, γεια σας. Επίσης, καλησπέρα. Να σε καλά, ναι. Καλησπέρα, με ακούτε. Καλώς το. Ναι. Κωστά, για το κομμάτι δεν παίρνω τηλέφωνο συνήθως, λίγο για το κομμάτι το ιστορικό μόνο. Βέβαια. Γιατί γενικεύεις και αδικείς. Αν ψάξεις λίγο την ιστορία, σε όλες τις χώρες που κατέληξαν οι Γερμανοί, οργανώθηκαν μονάδες στρατιωτικές, οι οποίες ενίσχυσαν το γερμανικό στρατό στον πόλεμο. Όταν στην Αθήνα προσπάθησε η αντίστοιχη φιλοναζιστική οργάνωση ΕΣΠΟ να κάνει κάτι τέτοιο και πήγαινε να φτιάξει μια μεγάλη μονάδα με κόσμο που θα πήγαινε να πολεμήσει μαζί με τους Γερμανούς. Τους κάγαν τα λάστια. Μια αντιστασιακή οργάνωση ελληνική, όχι αριστερή, με Έλληνα αξιωματικό αντιστασιακή οργάνωση, έβαλε βόμβα να τίναξε τα γραφεία και ποτέ Έλληνας δεν πολέμησε οργανωμένα υπέρ των Γερμανών. Ενώ π.χ. Ολλανδοί, Νορβηγοί, ακόμα και Γάλλοι πήγαν οργανωμένα. Α, δεν κατέβηδαν οι Έλληνες. Ναι. Με τις κουκούλες. Οι Έλληνες κατέβηκαν. Όχι, παράγοντες ομάδων της πόλης. Ήταν με τις κουκούλες. Παντού ήταν. Αν το δεις όμως και τις κουκούλες, τις ξέρεις, τις κουκούλες. Μετά τις πήραν οι παοξίδες και τις κάνανε μετά 50 χρόνια και οι άλλοι οργανωμένοι τις βάζουν κουκούλες και κάνουν μπούκες, να πούμε. Το Ολυμπιακού, του Παναθηναϊκού κτλ. Εγώ ξέρω για τις κουκούλες το 40, είχα δύο τρύπες στα μάτια και λέγανε αυτός, ψέματα λέω. Όχι, αυτοί ήταν παντού όμως. Ήταν η ονότητα. Σε άλλες χώρες καταδίδαν και ευρέ. Ναι, αλλά οι Γερμαναράδες λέγανε ψάχναμε να βρούμε στις άλλες χώρες ενώ προσφέρθηκαν στην Ελλάδα από μόνοι τους. Αυτό λέγανε. Δεν ψάχνανε. Δεν ψάχνανε. Όμως στις άλλες χώρες ενσωματώθηκαν και στο στρατό τους. Στις άλλες χώρες που λες. Γίνανε οι Γερμανοί στρατιώτες στην Ελλάδα. Οι Γερμανοί είναι φίλοι μας. Ναι. Κάτι άλλο επίσης, έτσι για τυχαία να δούμε, πες έναν αριθμό. Πόσες πιστεύεις επαναστάσεις γίνανε από το 1453 μέχρι το 1821 Ελλήνων εναντίον της Οθωμανικής επικράτησης. Εγώ ξέρω ότι από το 1821 μέχρι τώρα δεν είναι καμία επανάσταση. Ήταν η επανάσταση των ΕΣΠΑ, να πούμε. Πάνω από 100 γίνανε, φίλε. Ναι. Εγώ σας λέω από το 1821 όταν γίναμε κράτος. Άλλος είπε ο φίλος. Μέχρι πότε γίναμε κράτος. Κράτος, φίλε, εσύ ιστορικά, πότε γίναμε κράτος. Το 1830. Μάλιστα. Από το 1830, σαν ελληνικό κράτος, πόσες επαναστάσεις κάναμε. Έχουν γίνει επαναστάσεις.
Οι παραστάτες. Το 1907. Το 1922 μετά την καταστροφή, την μικρασιατική καταστροφή. Με τι. Με επικεφαλή στον πλαστήρα πάλι επανάσταση. Τι επανάσταση ήταν. Απλά δεν τα όχι, τι επανάσταση ήταν του πλαστήρα, τι ακριβώς ήταν. Η οποία οδήγησε στη δίκη των 6 και εκτελέστηκαν 6 οι οποίοι θεώρηθηκαν υπεύθυνοι για την καταστροφή. Α, τέτοια επανάσταση που εκτελέστηκαν οι 6. Μάλιστα. Εντάξει, να σου πω. Εγώ πάντως δεν νιώθω ότι είμαι κομμάτι ενός λαού επαναστάτη. Δεν το νιώθεις. Εσύ το νιώθεις. Εγώ να σου πω κάτι. Είχα μια επαφή, να καταλάβεις τη διαφορά του ελληνικού λαού. Είχα μια επαφή με κάτι Νορβηγούς και κάτι Δανούς και Σουηδούς. Και λέω, ρε παιδιά, εσείς οι Νορβηγοί πώς γίνατε κράτος. Α, μου λέει, ήμασταν κάτω από τη Σουηδική κυριαρχία για κάποια χρόνια και κάπου σε κάποια φάση αποφασίσαμε να γίνουμε ελεύθεροι. Και τι κάνατε, τους λέω. Κάναμε ένα δημοψήφισμα. Κάναν και οι Σουηδοί ένα δημοψήφισμα και μετά μας άφησαν και φύγαμε. Λέει και γίναμε ανεξάρτητο κράτος. Και σκέψου ότι τράβηξες εσύ για να γίνεις ανεξάρτητο κράτος. Που ακόμα χρωστάς τα λεφτά στους Άγγλους που είναι με δάνεια από τότε. Μάλιστα. Όχι, να λέγε. Bye. Καλό μεσημέρι. Τι άλλο. Α, εντάξει. Α, ξεκούραστα. Ε, ωραία. Φράπα. Ωραία. Το Ζων έχει διάλειμμα και καπνίζει έξω ακόμα. Αύριο δεν θα πάρει το βρωμοπόδρα τα πλατιά του να πατήσει τα πόδια του εδώ πέρα στο Μετρόπολη, στο πλατιπόδης. Πάμε στον κόσμο ρε χωρίς αυτό. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Ρε τι τσουβάλι σέρνω να πούμε. Πού είναι φώναξε τον, πού είναι. Ε, πού είναι φώναξε τον. Τι φώναξε εγώ ρε Χριστή. Με έλεγε ο Μιχαλίτσος. Αργά βαδίζω ζωή κερδίζω για τον κόκκινο. Ναι. Πάμε παρακάτω, ναι. Αργά βαδίζω ζωή κερδίζω. Αυτό είναι. Καλησπέρα, ναι. Καλησπέρα, φίλε. Α, έπεσε εσύ κόκκινη τηλεφωνία. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα, φίλε. Ναι. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Μάλιστα, εσείς, ναι. Δύο πραγματάκια θα ήθελα να πω. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Καλό μεσημέρι σε όλους τους αγροατές. Μάλιστα. Συντηρητήρια στις οικογένειες. Και πιστεύω ότι ήμασταν και τυχεροί που είχαμε μόνο 57 για 50 μέτρα. Φανταστείτε να γινόταν σε 50 μέτρα ακόμα. Υπήρχε τούνελ. Μόνο αυτό θα 57 λένε. Οι Πακιστανοί που ήταν μέσα πώς είναι ήταν άραγε. Στα 50 μέτρα. Φανταστείτε χαθήκα μόνο αυτό άλλο. Ναι. Φανταστείτε μόνο αυτό σας λέω τίποτα άλλο. Γεια σας. Πάμε επόμενη γραμμή. Καλησπέρα. Μάλιστα κύριε. Α, ήρθες. Ναι. Γιατί πότε έφυγε. Ε. Όπως είδα ότι πας σαν το Βέρμπλουμ να πούμε. Το θυμάσαι το Βέρμπλουμ. Τουκ, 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 τουκ. Δεν πας σαν τον Μεϊτέ να πούμε. Ναι. Ναι. Καλησπέρα. Γεια Δημήτρη. Έλα Πασοκο. Αναθρεμένε έλα. Εσύ, ναι. Αυτό που λες. Ναι. Εσύ πήγες στο μάτι, είδες που είναι το μάτι και πού. Όχι, εγώ πήγα και πήρα μάτι στην Αθήνα, σε ένα μέρος. Κοίταξε να δεις. Ναι. Αυτοί, ναι. Όταν κτίζανε, ναι. Όταν φράζανε τα οικόπεδά τους, προσπαθούσαν 5 πόντους παραπάνω να πάρουν. Είχανε δρόμους. Αυτοί λοιπόν, άκου να δεις, έχεις δίκιο. Αυτοί οι οποίοι μπαζώσαν τα πάντα, βάλαν τους τοπικούς άρχοντες μέσων, πολιτικό, για να τα κάνουν παράνομα. Και μετά ήρθε να πούμε η ιστορία. Εντάξει. Όλα ήταν παράνομα, γιατί αν ήταν νόμιμα θα υπήρχαν και δρόμοι. Κατάλαβες.
Εγώ έκλαψα, τα παιδάκια και τα ζωάκια που κάηκαν εκεί. Τους άλλους που μπαζόσαν τους δρόμους δεν έκλαψα κανέναν στο μάτι. Για να είμαι ειλικρινής, έτσι. Ναι. Έζησα 19 χρόνια στην Αθήνα, άκουσε με. Ναι. Ξέρεις τι λέγανε. Τι. Όποιοι χτίζαν εκεί. Τα κλαδιά του Πεύκου ακουμπάνε στη σκεπή μου. Πλάκα κάνεις. Δεν ξέρουμε τι. Ξέρουμε τι κάνανε. Παίρνανε τον τοπικό άρχοντα για τον ψήφο. Δημήτρη, Δημήτρη. Εντάξει. Ναι. Στην Τουρκία, όταν έγινε ο σεισμός, σεισμός, σε μία μικρή πόλη υπήρχε ένας δήμαρχος, ο οποίος δεν επέτρεψε καμία ατασταλία στους εργολάβους που κάναν οικοδόμηση. Ναι. Και δεν έπεσε τίποτα στην πόλη του. Εδώ, στο μάτι αντίστοιχα. Στο μάτι αντίστοιχα. Να τελειώσω. Ναι, να τελειώσω. Στο μάτι αντίστοιχα, επί σειρά ετών, γινότανε ατασταλίες με αυθαίρετα, τα οποία δημιούργησαν αυτό το θέμα. Ποιος στέγεται αυτό. Και ο πολίτης. Ο πολίτης. Το λαμόγιο. Όχι, το λαμόγιο πολίτη. Και ο πολίτης. Ξέρεις γιατί το λαμόγιο. Γιατί το λαμόγιο δεν κυκλοφορεί. Ο πολιτικός για ποιο λόγο να έχει. Άμα είναι καλή εσύ, γιατί να ενδιαφερθώ εγώ. Αυτό το δήμαρχο λοιπόν εδώ δεν το βγάζαν ποτέ οι Θεσσαλονικείς ή οι Αθηναίοι. Ποτέ. Αυτό το δήμαρχο. Δεν θέλουν τέτοιους δημάρχους εδώ. Ούτε οι εργολάβοι, ούτε οι πολίτες, ούτε οι πολιτικοί. Ο κύριος Κόκκινος. Πάμε επόμενη γραμμή. Ποιος το ούζο ανάποδα. Επόμενος, ναι. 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 Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Να ευχηθώ, να συλληπιθώ συλληπιτήρια για τα παιδιά αύριο και τις οικογένειές τους. Μάλιστα. Που θα είναι μια δύσκολη μέρα για αυτούς. Για σένα δεν θα είναι. Για όλη την Ελλάδα πιστεύω. Μα για όλη την Ελλάδα δεν νομίζω. Δεν σε βλέπω να θλίπεσαι πολύ. Τράβηξε τα τσίπορα με σημεριάτια. Δεν πίνω τσίπουρο, αυτό που λέμε, μην μπερδεύεσαι. Τι ήπιες, δηλαδή χωρίς τσίπουρο. Πίνω πολλά πράγματα εκτός από ξύδια. Κατάλαβα. Κάμπησες κάνα φούμαρο να πούμε. Πάμε παρακάτω. Κάνα κεράνι κατάπιες από μένα. Το πρωί έπιασε στο στόμα σου τον Ηλίασον και τον έκανες λίγο πέταξέτο. Ναι. Πες μου ένα παίκτη που έχει μία ομάδα της Ελλάδος σαν τον Ηλίασον. Ποιον λέει, το Ζίβκοβιτς. Τον Τάισον. Τον Τάισον και τον Ζίβκοβιτς. Καλύτερος είναι από τον Ηλίασον. Κάνεις λάθος. Εγώ κάνω λάθος. Εσύ ναι. Φούμαρες, εγώ κάνω λάθος. Πώς κάνω λάθος. Ναι, γιατί. Εσύ δεν χρειάζεται να φουμάρεις για να γίνεις χαλιά. Για τη μεριά που παίζει ο παίκτης σου μιλάω. Εσύ δεν χρειάζεται. Καλός είναι ο Ηλίασον ανεβασμένος, αλλά είναι πίσω από τον. Ακόμα και αν. Τι να σου πω τώρα. Είναι πολύ καλός παίκτης ο Ηλίασον, φιλάστον. Και από τον Ποντένσε πιο κάτω είναι. Τι λες, ρε. Αυτό που σου λέω. Ποντένσε κυκλοδημικός σου. Αυτό που σου λέω. Λάλησε φέτος λίγο ο Ηλίασον, αλλά οι άλλοι τρεις είναι καλύτεροι. Του πάω και δικά. Δεν είναι ίδιες οι θέσεις του. Τι λες, Γουίνγκερ είναι ο Ηλίασον. Ο μοναδικός Γουίνγκερ είναι ο μοναδικός Γουίνγκερ, κανονικός Γουίνγκερ της ΑΕΚ. Δεν έχει άλλο Γουίνγκερ η ΑΕΚ. Κανέναν. Ούτε ο Κατσίνοβιτς είναι. Ούτε όλος ο Σωσίας του Στεφανάρας εκεί ίδιος ο Στεφανάρας. Εγώ είπες ότι δεν αξίζει ο Ηλίασον, δεν όχι, είναι καλό. Όχι, θα έκανες φούμα εκείνη την ώρα, δεν ήταν από αυτά τα πράγματα. Πάμε με την γραμμή, σε παρακαλώ, δεν λέω τέτοια πράγματα. Είπα ότι περιμένω περισσότερα, ψιλοκουνιέται είπα. Και ένας φίλος μου ο Δραγαδίδης από την Ελευθερούπολη που είναι εξής, είναι εκεί το παιδί που φτιάχνει τα παπούτσια να πούμε, τσαγκάρης, φοβερός. Μου λέει τον αδίκης, όχι ρε Δραγανίδη του λέω, δεν είπα ότι είναι κακός παίκτης, είπα περιμένω περισσότερα. Σίγουρα κάνει καλή χρονιά. Αλλά από τον Ηλίασον περιμένω πιο πολλές ασίτ, πιο πολλά γκολ. Περιμένω, τι να κάνω τώρα. Και στα play-off τον περιμένω περισσότερο. Αυτό είπα. Δεν είπα ότι είναι κακός παίκτης. Είναι δυνατόν εγώ να πω κακό παίκτη τον Ηλίασον. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. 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 Έλα. Έλα, φίλε. Στην, να σε ρωτήσω κάτι. Μάλιστα. Το ραντεβού με τον Κατσελάκη το επεδίωξες εσύ. Έχουμε μια κοινή φίλη, ο κύριος Κασελάκης, εγώ την κυρία Γεωργίου. Η Γεωργία, τη ξέρετε και. Δεν με ενδιαφέρει αυτό, λέω. Να σε ενδιαφέρει. Την επιδίωξες ή ο Κασελάκης. Η κυρία Γεωργίου. Είναι ο συνδυαστικός μας κρίκος. Δεν μου λες. Το αντικείμενο της συζήτησης θα είναι το 3-5-2 του Πετράκη στον Πανετολικό ή θες κανένα ρουσφέτη. Ρουσφέτη με τον κύριο Κασελάκη δεν μπορώ να έχω αυτή τη στιγμή γιατί δεν είναι κυβέρνηση. Οπότε ρουσφέτη δεν θα υπάρξει. Είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Στην Black Rock ήταν που ήταν στην Goldman Sachs. Κάτι θα ξέρει να σου πει κανένα τίποτα. Θες καμιά εξυπηρέτηση εντός αέρα να σου κάνω. Όχι. Εσύ γιατί θες αυτή τη συνάντηση. Δηλαδή τι θα συζητήσετε. Μπορεί να συζητήσουμε για άντρες ρε φίλε. Γιατί δεν το κάνεις στην εκπομπή αυτή την κουβέντα.
Στον αέρα να τον ακούσουμε κι εμείς. Α! Θα μας πει δηλαδή για τον νόμο του Βρούτσι. Α! Συμφωνεί. Ναι. Θα μας πει. Γήπεδο του ΠΑΟΚ θα γίνει ποτέ. Άρα λες, όταν βρεθώ εγώ με τον κύριο Κασελάκη να του κάνω καμία κοσαριά ερωτήσει στο ραδιόφωνο. Εντάξει. Θα το πω την κυρία Γεωργίου, αν θέλει να έρθει ο κύριος Κασελάκης μόνο στη δική μου εκπομπή, με τον κόκκινο το μεσημέρι να τον έχουμε μαζί παρέα. Έγινε. Εντάξει. Ρουσφέτη, τι να ζητήσω. Μόλις γίνει κυβέρνηση θα το ζητήσω. Αν ζω μέχρι τότε, επόμενη γραμμή. Γιατί το βλέπω να αργεί. Μάλιστα, κύριε. Ακούμε. Καλησπέρα. Καλώς τον. Καλησπέρα σας, τι κάνετε. Όσον αφορά το πρώτο κομμάτι της Επαναστάσεως, μάλιστα, που θίξατε πριν, επανάσταση στην Ελλάδα θα γίνει μόνο όταν θα πάει 30 ο μήνας και τα ATM των δημοσίων υπαλλήλων θα είναι άδεια. Θα είναι η μόνη και η πρώτη επανάσταση. Γιατί και οι άλλοι που έγινε το 21, κάποιοι είχαν αντιρρήσεις για αυτή την επανάσταση. Βέβαια, προς καμπαναριό μεριά. Το Παπαδαριό δεν την ήθελε, οι παπάδες. Βολεμένοι ήταν. Βέβαια. Εγώ είπα καμπαναριό, δεν είπα Παπαδαριό, λέω εγώ. Από κάπου κόπηκαν λεφτά. Ναι. Από κάπου κόπηκαν λεφτά, από κάπου ήρθαν λεφτά. Τέλος πάντων. Ήτανε. Συγγνώμη λίγο, κοιτάξτε να ρωτήσω τον κύριο Κόκκινο. Συγγνώμη. Οι παπάδες την ευλόγησαν την επανάσταση κόκκινη τότε. Βεβαίως. Πότε. Σίγουρα. Θυμάστε την ευλόγησαν, φίλε. Με χέρια και με πόδια. Μάλιστα. Εσύ πες δεν την ευλόγησαν. Και όσον αφορά για τα κρυφά σχολιά, φίλε, ποιοι θα κάνουν. Ποιοι τα κάνανε κρυφά σχολιά? Εμένα ρωτάς. Αν ξέρεις την ιστορία. Α, δεν ξέρω τίποτα. Ρε φίλε, τα ξέρετε όλοι να μας πείτε. Εμείς δεν τα ξέρουμε. Σίγουρα δεν τα ξέρουμε. Δεν είμαστε παντογνώστες. Να πει ο άνθρωπος. Ναι. Πείτε μας, ναι. Ο λόγος των κρυφών σχολιών ήταν άλλος. Ήταν η διατήρηση της παράδοσης, της πίστης. Προσφέρανε. Αυτός ήταν ο λόγος. Προσφέρανε. Έτσι. Τι σχέση έχει αυτό με την Εκκλησία και με τον Παρά? Κύριε μου, άλλο η Εκκλησία ΑΕ και άλλο η Εκκλησία. Εντάξει. Μισό λεπτό. Okay, συνεννοηθήκαμε. Διαφωνούμε. Σαν εταιρεία σου λέει, ρε. Δεν με ενδιαφέρει η εταιρεία. Εμένα με νοιάζει. Εγώ σαν εταιρεία τα βλέπω. Αφού αυτή εκπροσωπεί. Ρε φίλε. Αφού αυτή εκπροσωπεί τον Θεό, τον Χριστό και. Καλά σε λέει. Εταιρεία είναι, ρε. Και εσύ τον εκπροσωπεί. Και εσύ τον εκπροσωπεί και εγώ τον εκπροσωπώ. Λάθος κάνεις. Εντάξει, άσε με να κάνω λάθος. Ωραία, πάμε επόμενη γραμμή. Φύγαμε, επόμενος κύριος. Μάλιστα. Καλησπέρα. Μάλιστα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Α, η φίλη μου η Νάντια. Έλα. Έλα. Να πω δύο πραγματούδια θέλω. Ναι. Πρώτον, όσον αφορά τις επαναστάσεις. Ναι. Συμφωνώ με τον προηγούμενο και ένας άλλος λόγος θα είναι αν θα κοπεί το ίντερνετ. Όλοι οι άνθρωποι έχουν. Ναι, είμαστε εθισμένοι. Ναι. Αυτό ακριβώς, την επανάσταση της πολυθρόνας και του πληκτρολογίου. Έτσι. Και αυτό που θα γίνει αύριο για την απεργία, σαφώς και κρίμα που σκοτώθηκαν οι άνθρωποι, αντί να λένε απόψεις, γνώμες, απεργίες, μία άποψη, μία γνώμη, μία λύση, γιατί δεν προτείνει κανείς. Ρωτώ εγώ τώρα και ρωτώ και τον Γρηγόρη, που είναι υπέρ της απεργίας, αντί να κάνω απεργία, γιατί δεν κάνω κάτι πιο δραστικό, ούτως ώστε να ακουστεί. Πες μου, γιατί είναι εύκολη λύση. Ωραία, ακούω μια πρόταση. Δεν ξέρω, εσύ έχεις το μικρόφωνο, εσύ είσαι ο δημοσιογράφος, εγώ δεν είμαι. Ναι, μισό. Υπάρχουν πράγματα. Κάτι ψευστικό. Επίτρεψε. Κάτι που να δοθεί κάποια λύση. Δεν διαφωνώ. Η απεργία δεν είναι λύση. Γνώμη σου. Εγώ λέω ότι είναι. Φυσικά και οφείλει να τη σεβαστεί, άσχετα δεν τη δέχεσαι. Βλέπεις να μη σέβομαι αυτό που λες. Όχι, κατανοώ ότι το σέβεσαι. Αλλά πες μου τι θα βγάλεις με την απεργία. Να ταλαιπωρηθώ εγώ που χρησιμοποιώ το λεωφορείο για παράδειγμα και όλος ο υπόλοιπος κόσμος. Μία λύση γιατί δεν προτείνει κανείς. Μία λύση γιατί δεν προτείνει κανείς. Γι' αυτό το λόγο πηγαίνουμε και ψηφίζουμε. Γιατί υποτίθεται. Αυτά που μας βολεύουν ψηφίζουμε. Γιατί υποτίθεται. Ό,τι συμφέρει την οικογένειά μας. Γιατί υποτίθεται ότι βγάζουν κάποιους εκπροσώπους για να αποφασίζουν για τη δική μας ζωή. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Παρακαλώ. Αυτά τα ψηφίσματα που βγάζουν όσοι κάνουν τις απεργίες και τα μεγάλα κεφάλια σε εισαγωγικά, γιατί δεν δημοσιοποιούνται? Ποιος το είπε? Δεν ξέρω, εγώ δεν έχω ακούσει κάτι. Πάντα δημοσιοποιείται. Πάντα. Ωραία. Εσύ αύριο θα κάνεις απεργία και καλά θα κάνεις και μπράβο και συγχαρητήρια. Μεθαύριο θα μπορέσει την εκπομπή σου να ανακοινώσει το ψήφισμα που πάρθηκε. Αν υπάρχει, είναι βεβαίως, γιατί όχι. Αφού λες υπάρχει, πώς αν υπάρχει. Λες πάντα βγαίνουν ψηφίσματα. Όχι, με ρώτησε γιατί δεν βγαίνουν και λέω δεν έχω ακούσει να μην βγαίνουν.
Εγώ δεν έχω ακούσει να βγαίνουν. Γι' αυτό σου λέω. Δεν πήρα να κάνω εγώ να μπω σε αντιπαράθεση μαζί. Δεν είπα όχι, απλά, καταλαβαίνω ναι, πολύ καλό το πνεύμα σου. Αλλά δεν μπορώ έχει. Να καταλάβω το λόγο. Δηλαδή η διαδικασία. Η διαδικασία είναι συγκεκριμένη. Κάθε 4 χρόνια υποτίθεται ότι ψηφίζουμε αυτό το οποίο θέλουμε να αποφασίζει για μας σε μια κυβέρνηση. Είτε είναι κόμμα το οποίο θα κυβερνήσει, είτε είναι κόμμα το οποίο αντιπολιτεύεται. Σωστά μέχρι εδώ. Okay, ναι. Από εκεί και πέρα αυτή είναι η εκπρόσωπή μας. Θα έπρεπε τουλάχιστον να είναι. Εμείς σαν πολίτες δεν μπορούμε να έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Δεν ψηφίζουμε εμείς τους νόμους. Δηλαδή τώρα για τον νόμο για τα πανεπιστήμια πάνε στη Βουλή. Δεν ψηφίζεις εσύ Νάντια ή εγώ. Ούτε ο Κωστής. Ναι. Ψηφίζουν αυτοί οι οποίοι δώσαμε την ψήφο μας, τους εκλέξαμε εκεί. Αν δεν ψηφίζουν αυτό το οποίο θέλουμε, πάμε αλλού. Πάμε παρακάτω. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Η ερώτησή μου είναι άλλη. Ότι από τις απεργίες τα ψηφίσματα, γιατί δεν κοινοποιούνται. Όχι, τι ψηφίζουμε εμείς στις εκλογές. Το κακό ποιο είναι το μεμπτό, για να καταλάβω. Δεν θα πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος. Το μεμπτό που είναι. Δεν σου είπα ότι είναι μεμπτό. Απλά γιατί δεν κοινοποιούνται τα ψηφίσματα και αποφάσεις που παίρνονται. Αυτό ρωτώ στις απεργίες και που γίνονται όλα αυτά. Οι απεργίες όσο επιτοπλίστων γίνεται προκειμένου να κερδίσει κάτι ο κόσμος για αυτό το λόγο τον οποίο βγαίνει να διαμαρτυρηθεί. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι. Φυσικά. Από όλες τις πορείες και τις απεργίες που έχουν γίνει, πες μου κάτι ουσιαστικό που έχει κερδιθεί και μην με πας τώρα πολλά χρόνια, πολλές δεκαετίες πίσω με τις επαναστάσεις που έγιναν σε Γαλλίες και το ένα και το άλλο. Θα σου πω κάτι απλό. Το οποίο δεν είναι ελληνικό, αλλά δεν σημαίνει κάτι. Αν δεν κάνανε τις κινητοποιήσεις ο Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ και όλοι αυτοί οι οποίοι γίνανε τότε, οι μαύροι δεν αποκτούσαν ποτέ την ελευθερία τους. Ποιος είναι ελευθερία τους. Συμφωνώ. Όπως και δε, αν δεν γινόταν η δικαιοσύνη. Δεν έχουν λευκή ελευθερία, θα έχουν οι μαύροι. Δεν θα είχαμε. Δεν θα είχαμε. Τα δικά μας τα δικαιώματα τα οποία έχουμε τώρα. Συμφωνώ. Έτσι. Αλλά ας τον Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, εδώ στην Ελλάδα, τι έχει γίνει και τι έχουμε κερδίσει από κάποιες απεργίες. Κάτι ουσιαστικό, έτσι, αυτό θέλω. Οι συνδικαλιστές είναι... να κονομάνε. Υπάρχει ένα καρκίνωμα. Οι συνδικαλιστές κονομάνε. Υπάρχει ένα καρκίνωμα που λέει ότι, εγώ δεν το υιοθετώ, ότι ναι, οι συνδικαλιστές δεν κάνουν πάντα τα θέλω κονομάνε των υπολείπων. Κονομάνε. Αλλά κάνουν τα δικά τους θέλω. Εγώ αυτό, δεν αυτό το γίνεται. Εγώ δεν το υιοθετώ, ούτε ναι, όπως το υιοθετεί. Ναι. Το ξέρω ότι δεν το υιοθετείτε, γι' αυτό όλοι μετά γίνονται βουλευτές. Υιοθετούμε, μας κάνουν καμία μήνυση, κατάλαβες, γι' αυτό δεν το υιοθετούμε. Ναι, εννοείται. Αλλιώς θα το υιοθετούσαμε, αλλά δεν το υιοθετούμε. Τέλος πάντων. Άντε, μπράβο. Να πω και κάτι ακόμη. Να πεις και κάτι ακόμα, οπωσδήποτε. Να το ελαφρύνω λίγο. Ελαφρύνε το. Έχασα το κλειδί του mobilizer. Πάω στον Πετκανίτσα, λέω πόσο θέλεις, μου λέει 150 ευρώ. Λέω κόκκινος. Α, μου λέει κανένα λάθος, 180 είναι. Πού είναι η έκπτωση, καλέ. Έλα, έλα, φύγε. Άσε. Είσαι μια μούρη. Σταμάτα, ρε. Καλησπέρα. Αλλά είσαι φίλη του Κωστή, λογικό είναι. Χαίρετε. Ναι. Εγώ είμαι. Ναι. Μάλιστα. Θέλω να σας πω κάτι άσχετο από όλα αυτά που λέτε. Το καταλάβαμε. Αυτό το διάστημα. Γίνεται ένας μικρός χαμός. Πού? Με τις ταμιακές μηχανές, ναι, σε όλα τα καταστήματα. Τι κάνουν? Λαϊκές κτλ. Κτλ. Τι κάνουν ακριβώς? Αυτά πρέπει να δηλωθούν για να είναι online με την εφορία κτλ. Να μην μπορεί να κλέψεις, ναι, ναι. Το οποίο επιδοτείται κιόλας. Η επιδότηση όμως πανελλαδικά θα κοστίσει περίπου το 1 δις. Ξέρετε πόσα θα πάρει η κυβέρνηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Σαν ΕΣΠΑ γύρω στα 9. Ψάξτε να βρείτε που θα πάνε τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ. Δεν το γνώριζα, τώρα το ακούω. Δεν ξέρεις για τα ΕΣΠΑ. Όχι, θα φύγουμε για αυτό που είπε ο κύριος. Θα φύγουμε από αυτή τη ζωή και δεν θα πάρουμε ποτέ ΕΣΠΑ. Όχι, αυτό που είπε. Ούτε ΒΕΣΠΑ δεν θα πάρουμε. Αυτό που ο κύριος δεν το γνωρίζω. Ναι. Καλησπέρα. Το γνώριζε εσύ. Ποιο? Ότι για αυτό το πράγμα θα πάρει ΕΣΠΑ. Το ποσό δεν το ξέρω. Εγώ ξέρω πολλά ΕΣΠΑ που παίρνονται. Ότι γίνονται δουλειές με ΕΣΠΑ, να γίνονται. Άμα κοπούν τα ΕΣΠΑ, τότε θα γίνει επανάσταση. Ούτε από το πληκτρολόγιο ούτε τίποτα. Τα ΕΣΠΑ δεν θα σταματήσουν. Καλησπέρα. Και αυτή η χώρα θα λειτουργεί με επιδόματα, ΕΣΠΑ, τουρισμό και μαύρο χρήμα. Και θα είμαστε μια χαρά. Καλησπέρα. Έλα, Βίλε. Μια χαρά είμαστε. Δεν είδα κανένα να πεινάει στον δρόμο. ΕΣΠΑ και ΒΕΣΠΑ δεν υπάρχει. Έλα. Τι ακούμε σήμερα, ρε. Ναι. Ακούμε, δεν υπάρχει καλύτερη εκπομπή σημερινή. Από Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Πάμε στο Χίτλερ. Από το Χίτλερ πήγαμε στο 1830. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Να είστε καλά, παιδιά, μιλάμε. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Από ποιο πανεπιστήμιο αποφύτησες?
Εγώ. Ναι. Άσε, δεν έχει πάει εκεί πέρα. Άσε το καλύτερο. Δεν είπα εγώ ότι πήγα, ρε φίλε. Άσε, τώρα τι ψάξει να βρει. Με ρωτά για να σου πω που έχω πάει και μετά τι θα μου πει. Αφού δεν έχει πάει εκεί πέρα, δεν ξέρει τι έχω πάει. Ότι, που έχω κάνει. Τι έχω κάνει. Έχει λίγο χιούμορ στη ζωή σου. Ξεκινάς ωραία. Σταμάτα την κρυάδα. Ακουράπ. Το κρυφό σχολείο που λέγανε τότε ήταν τα πρώτα ιδιωτικά φροντιστήρια. Ναι, ρε φίλε, μαύρα λεφτά, 10 ευρώ η ώρα. Λοιπόν, εδώ υπήρχε ο Τόμα Πιτσιρικά και υπήρχε φροντιστήριο κρύων γλωσσών, το κρυφό σχολείο. Ήσα αύριο τώρα. Από τότε ήταν στη μαρμίτα μέσα οι καμπαναργοί. Βέβαια, ξέρανε τι κάνανε. Μην χάσουν την πελατεία. Τώρα, όσον αφορά και την άλλη τη φάση που με ξεπερνάει σαν κράτο, σαν λαό, είναι που κάνουν τι συγκρίσει ακόμα μάτι με σέρε. Είναι σαν να παίζει μπάλα και να έχει νικήσει ο ένα 1-0 και όλο να καρφώνει πάλι 1-0 να πήγαινε στην παράταση και να τσακωνόμαστε. Το πολιτικοποίησανε, δεν τρέπονται λίγο. Το κομματικοποίησανε. Μπράβο, σωστά. Άλλο κομματικοποίησανε. Το κομματικοποίησανε. Προσπαθούν να τα συγκρίνουν τώρα. Ναι. Άθλιο το ένα, άθλιο και το άλλο. Αλλά για ποιο λόγο. Και περιμένει μετά εσύ μέλλον εδώ πέρα. Τι μέλλον, ρε. Επειδή δεν κατάλαβε κάτι. Στο πόκια δεν απάντησε. Πήγα στι αίρε για να διαμαρτυρηθώ. Πρέπει να ξέρει. Δεν απάντησε γιατί νόμιζε ότι. Εγώ να φάω ξύλο. Δεν συνηθίζω να ειρωνεύομαι. Ναι, ναι. Ούτε εγώ ειρωνεύτηκα. Όχι, γιατί. Δεν με ειρωνεύτηκε. Θύμωσε γιατί την ερώτηση είχα σκοπό που την έκανα. Επειδή νιώθει από χιούμορ. Θα πρέπει να ξέρει ότι οι ακροατέ αυτή τη εκπομπή είναι τουλάχιστον με τρία μάστερο καθένα. Τι περίμενες να λέμε, ρε φίλε. NBA, CGA, BGA, MIT και τα λοιπά. Σε παρά, Στάνφορντ. Γουστάρο, είστε το πιο απίθανο δίδυμο. Φιλιά από Αθήνα. Τρίδυμο είμαστε, να είσαι καλά. Σύμφωνα με τον Ραπτόπουλο. Καλησπέρα. Μάλιστα. Καλησπέρα σας. Καλώς το να. Τι κάνετε. Τα πάντα και σε καλή τιμή. Αμάν, τίποτα καινούριο. Είσαι ωραίος. Τα πάντα και σε άθλια τιμή. Εσύ είσαι πιο ωραίο. Σαν εμάζεσαι κι εσύ. Λοιπόν, δουλεύω στον Κιανό Σταυρό εδώ και 11 χρόνια, αδερφέ. Με πρόλαβε σε μένα άρρωστο. Ναι, κανονικά και με το Φίστα έχω προλάβει κάτω. Ο Φίστα και... τον είχα ταλαιπωρήσει να πούμε. Το Φίστα να πούμε, τον είχα ρημάξει το φουγάρα. Δύο εγχειρήσει ένα μήνα τον έβαλα. Ένα προσωπικό βοηθό του Φίστα, να σου πω τώρα. Α, ήσουν χειρουργείο στο πρώτο ή στο δεύτερο μου ήσουν. Έστα δύο. Μέσα ήσουν, τι γέλιο. Μέσα χειρουργία και στα δύο. Λοιπόν, και κάτω στις εξετάσεις που έκανες, στις χειροσκοπήσεις κάτω, ήμουνα εκεί πέρα παντού. Του λέω, δεν με φέρεις, το Φίστα, δεν με φέρεις. Όταν έγινα καλά και μου έκανε τα τσεκ, μου φέρε σε μια κυστεοσκόπηση, μια 1,75, 30, του λέω, τι κάνεις τώρα, δεν μπορεί να κάνεις. Έλα ρε, μου λέει, εγώ αμέσως μπαμ, ενεργοποιήθηκα, λέει, τι έγινε. Λέω, δεν μπορώ, λέω, να κρατηθώ. Πάρ' την από εδώ πέρα, λέω, φέρε μου καμία παχουλή. Ναι, μια παχουλή γρήγορα. Θα ρίξει και παρήγγειλε και λεμπριζόλες ο Φίστας. Μια παχουλή γρήγορα. Λοιπόν, ραπ, άκου να δεις, αρφίλη, σήμερα τι γίνεται. Μπαίνω μέσα στο σαλονάκι των γιατρών και ακούω δύο γιατρούς να μαλώνουν για τις υπογραφές για το τέτοιο. Για τα τρένα τώρα, για τα παιδιά. Ναι, δεξιός ο ένας, κουμούνα ο άλλος. Ναι. Μπράβο, ακριβώς. Ακριβώς αυτό. Κάθονται και λένε. Έτσι, έτσι. Κουμούνο ένας, δεξιός ο άλλος. Και ο κουμούνος δεξιός είναι, αλλά δεν το ξέρει. Ο γιατρός. Κατά βάθος. Δουλεύει στον Κιανό Σταυρό γιατρός και είναι λέει αριστερός. Μα είναι δυνατόν, φίλε, πού πας. Πού πας, δεξιός ο Κασελάκης, φιλελεύθερος είναι. Ξύπνα γιατρέ στον Κιανό Σταυρό. Έτσι, έτσι. Αδερφέ, έπαθα σοκ, λέω, τι κάνετε. Δεν απάντησε. 100 άνθρωποι στο ένα, 50-60 στο άλλο. Και μιλάτε ακόμα, λέει, για Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και δεν συμμαζεύετε. Οι άνθρωποι είναι τρελοί, ρε. Οι άνθρωποι αυτοί είναι τρελοί. Το μόνο που τους νοιάζει είναι το πώς θα βγουν αυτοί που θέλουν αυτοί, πώς θα γίνουν πιο πλούσιοι, φτωχοί, φτωχότεροι κτλ. Κτλ. Δεν υπάρχει μέλλον σε αυτή τη χώρα, παιδιά. Εγώ σήμερα απελπίστηκα όταν τα άκουσα αυτό. Είστε εντάξει εκεί. Στον Κιανό είστε εντάξει. Οκ. Είστε εντάξει στον Κιανό. Τώρα πλέον ναι. Με τα λεφτά σα χρωστάγαν κάτι παλιά, θυμάμαι. Καλά που ερχόταν σαν ένα κανένα να πούμε και μα έδινε κάνα 50 στη ζούλα. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ένα αυτό και ένα άλλο. Βγαίνω τώρα για σέρες να σου πω να φύγω και βλέπω εκεί στην γέφυρα στη Σταυρούπολη. Περνάω ρε παιδί μου τη γέφυρα στη Σταυρούπολη. Φεύγω για εθνική να βγω. Ρε φίλε, οι άνθρωποι ενώ είσαι έρωτζο, περνάνε στον δρόμο λε και είναι γάτε. Ρε θα σκοτωθούμε, ρε θα μα κλείσει τα σπίτια, ρε. Ας πάει κάποιος να τους μάζει από εκεί πέρα, ρε. Τι κάνουμε. Κλείσε να πάρουμε ένα ακόμα.
Καλή συνέχεια, γεια σας. Καλώς τον. Καλώς τον τελευταίο, ναι. Καλησπέρα. Ναι. Ναι. Επιτρέπετε. Επιτρέπετε. Έχω πολλά να πω, αλλά θα πω λίγα τώρα. Στο θέμα το δικό σου. Ο δήμαρχος, ο προηγούμενος, έχασε τις εκλογές γιατί στην τελευταία του διαφήμιση έγινε κλόνος του κυρίου Μητσοτάκη. Η διαφήμιση ήταν της woke κουλτούρας. Δηλαδή, είχαμε δυσκολίες, τα πράγματα ήταν έτσι και τα λοιπά, αλλά τα καταφέραμε και αυτό δεν ακούστηκε καθόλου καλά. Δυστυχώς αυτός ήταν ο λόγος που ο κόσμος έκανε στροφή. Κατάλαβες, Κωστή? Δεν είχε συμφέρον ο κόσμος. Ο κόσμος είναι λαμόγιο όπως είμαστε όλοι μας. Ναι, άμα είχε κανένα συμφέρον, μια χαρά θα πουλάγε το έργο. Όχι, αν είχε τη δική του προσωπικότητα. Και όταν μπαίνει το προσωπικό συμφέρον υποκύψη του πολίτη, δεν υπάρχει κανένας Μητσοτάκης, κανένας Κασελάκης. Ναι, είναι το προσωπικό συμφέρον. Ο δήμαρχος δεν υπεσχέθη διορισμούς. Δεν βοήθησε πολύ κόσμο και τα λοιπά, γι' αυτό και δεν μπήκε. Δεν κατάλαβες. Ναι. Εσύ πάρε την τελευταία διαφήμιση και άκουσε την και θα καταλάβεις τι σου λέω. Καταλαβαίνω τι μου λες. Κατάλαβες τι σου λέω. Δηλαδή, ενώ ήταν στις εκπομπές του Παπαζαφυρίου και του άλλου του διευθυντή σας μια χαρά και ωραία και τα λοιπά, στην τελευταία διαφήμιση πήγε και έγινε κλόνος. Δηλαδή, ξεπατικοσούρα τη woke κουλτούρα. Ακριβώς αυτό ανέτρεψε τα πάντα. Άκουσε τη διαφήμιση και θα καταλάβεις. Βέβαια δεν μπορούσε να κάνει τίποτα άλλο γιατί από πάνω ήταν ισχυρά. Παραχωρήθηκε. Κατάλαβες τι έγινε. Έτσι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς. Τάνια Δήμου για ειδήσεις, άμα ήταν τρίτο ημίχρονο με Πετροτό και Βλαχόπουλο. Να έχετε ένα καλό απόγευμα.